είμαστε στο ρυθμό το σωστό. Μίλα. Έλα, Σάβα. Πρόσχε, τελευταία φορά που χορεύαμε είχαμε θέματα. Δεν βαριέσαι. Και αν ξανάχουμε, τι έγινε. Έτσι που ζωή. Μία έτσι, μία αλλιώς. Τσουμπίλα. Με το πουκάμισο του κοκτέιλ, το Tom Cruise, το σωστό. Να σου πω. Ήταν η ταινία που μου άλλαξε τη ζωή. Η ταινία που είδα, πιτσιρικάς και λέω στη μαμά μου, θέλω να δουλέψω μπάρμαν, λέω. Και μου λέει, παιδί μου, είσαι άρρωστος. Και εγώ την είδα, αλλά δεν είχα την ίδια. Εσύ ξέρω γιατί τα έλεγες αυτά. Σου λέει, ωραία περνάνε αυτοί εκεί. Μουσική, ποτάκι, κοριτσάκια, μπόλικα. Έχεις και το χαμόγελο το ωραίο. Γιατί ο Tom Cruise πραγματικά είναι ένα πράγμα και τώρα που μεγάλωσε και τότε που τον πρωτογνωρίσαμε ήταν το χαμόγελό του. Με κάνεις εικόνα λίγο στα 60 εμένα, σε παρακαλώ, τη δική σας την κρίση σου. Εσύ, παιδί μου, στα 60 θα παραμείνεις 30. Είναι και το ζώδιό σου που βοηθάει. Πέστα ρε Σμάρο, φταίω εγώ. Είναι του τοξότη. Το σπούδασα εγώ αυτό το βιβλίο. Σπούδασες να η γυναίκα μου πείτε τα να κάνει ένα χαρούμενη που παντρεύτηκε τοξότη. Έτσι, νέο παιδί και ωραίο. Αλίμονο. Εμείς οι δύο σήμερα συνδυαζόμαστε και εννοώ όπως έχουμε ντυθεί. Στην παραλία είμαστε. Εγώ φοράω μαγιό, λόσο μου, αυτό είναι. Έβαλα από κάτω και το παρεό μου και είμαι έτοιμη για βουτιές. Εσύ χθες είχες πρόσκληση για τον Αντώνη Ρέμο. Εγώ ούτε που ήξερα ότι έκανε κάτι ο Αντώνης. Εγώ είχα και δεν πήγα. Και μετά έμαθα τι έγινε. Εσύ που είχες πρόσκληση ή δεν πήγες εσύ. Άσε με τώρα, το χάσα. Εντάξει, δεν ξέρω. Ήμουν και με τη μικρή σπίτι, αράξαμε, λέω άστο. Έρχομαι να μου πεις τα νέα σου, μισό λεπτάκι. Κάνε τη δουλειά σου. Χαίρετε και τα παιδιά. Καλησπέρα. Τι λέτε, είχατε πιάσει ψηλή κουβέντα. Κάτι έχασα. Έχασες. Δεν ξέρω. Παραπονιάριδες, είμαστε και είναι κάτι, συμβαίνει κάτι. Λοιπόν, αυτό θα το πω, συμβαίνει χρόνια, όλα τα χρόνια που δουλεύω. Δεν έχει να κάνει με το ποια παρέα είμαστε. Παράπονα υπάρχουν πάντα. Τίποτα. Α, σήμερα πιο πολύ κάθεσαι από εδώ ή μιλήσει πιο πολύ. Αύριο από εδώ. Μου θυμίζουν τα παιδιά μας, που άμα είναι πολλά, λέει... Να σε ρωτήσω κάτι. Συγγνώμη, πού ήσουν χτες που έπαιζα μου. Μπράβο. Γιατί δεν ήρθες το φαράγγι. Αχ, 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 έλεγα τι ξέχασα. Και ο Αιγυπτιολόγος έχασε το φαράγγι. Για εκεί είχα παραπονέθηκε. Κανένας. Γιατί εγώ σε αγαπάω και σε καταλαβαίνω. Έσκησε τα γόρια. Εσύ με καταλαβαίνεις. Βέβαια. Μεγάλη επιτυχία. 100.000 δίσκοι. Λατινένιο. Ελιάνα, που 30 χρόνια επιτυχίες. Ναι, και κόσμο. Και ήδη το βινίλιο. Τίνκα και όλοι χορεύανε. Τίνκα και όλοι χορεύανε. Έπαιζε κάτι σόλ, κάτι αυτά. Έπαιζε και κάτι κινηματογραφικά, κάτι μπον. Ο Άκης ήρθε. Κάτι Kill Bill. Δεν ήρθε. Έγινε. Μόνο η Ελιάνα και κάτι 5-6, 13. Αφού του φωνάζανε από κάτω. Ανέστησε στο Φαραώ. Λέτε, ρε, όλα. Έσκησε το αγόρι μας. Έσκησε. Αλλά σκέφτομαι να... σε ό,τι αναλαμβάνεις. Ήταν φοβερό. Σκέφτομαι να φορτώσω ένα βανάκι, να έρθω με βινίλια στην Άνδρο και να παίζω στις παραλίες. Κάπου θα σε πετύχει. Κάπου θα με πετύχει σε όλη την Άνδρο με τόσες παραλίες. Εγώ μόνο στη δικιά μας κάθομαι. Σε άλλη δεν πάω. Πηγαίνει δικιά μας. Δεν δικιά μας, αλλά καταλάβατε δικιά μας. Πέρα από την πρίζα. Έπαιζε όντως βινίλια και 7.30 με 1.30 σου λέει. Δηλαδή είναι δουλειά, ζόρι, δεν είναι. 7.30 το βράδυ με 1.30 με 1.30 και βινίλια, όχι συντηστικάκι. Άλλαζε δίσκους. Και φτάμεις το πρωί. Είναι βλακία, ε. Ας μείνει μεταξύ μας. Βλεβίτη έπαθα να σε περιμένω. Βλεβίτη. Μη μου τα λες αυτά. Ιησούς. Ναι, κάτι πήγες να πεις και σε κόψα. Ναι, είπα, θέλω για το Ρέμο, ναι. Όχι, όχι, θα έρθω για το Ρέμο, αλλά θέλω λίγο να δώσω λίγο την τελευταία εμφάνιση της Μάρος, να σας πει πού τα λέω. Τελείως χαζί, ε. Είμαι λίγο θάλασσα εγώ σήμερα. Κοιτάζω από εκεί. Τι κοιτάζω, δεν υπάρχει κανείς. Λοιπόν, έλεγα ότι πρώτα να ακούσουμε γιατί είναι η τελευταία εμφάνιση της Μάρος, τι είναι αυτό που θα μας πει σήμερα που αφορά το καλοκαιράκι μας. Το καλοκαιράκι, όπου και να είμαστε, θέλουμε να ξέρουμε πρώτον αν θα περάσει εύκολα γλυκά, τρυφερά, αν θα υπάρχουν έρωτες. Από εδώ. Κοίτα σε εμά. Κατά λάθο, κοίταξε εσένα. Αν θα υπάρχουν έρωτε και για ποιου. Ναι. Αν κάποιοι θα κάνουν ωραίε δουλίτσε ή έρχονται ωραία πράγματα, σπουδέ, αυτά. Πώ θα είναι αυτό το καλοκαιράκι, ρε παιδί μου. Πάω λίγο να δω τι θα μου πει και έρχομαι. Μην φύγετε. Ο Ελένη περιμένει να με την ισχύει. Άκου. Που την κοπανά πιο γρήγορα και από μένα. Άκου. Λοιπόν, πήγαινε στην Μάρα. Πιο γρήγορα και από τη σκιά του. Θα τη βγάλει από πει εδώ. Εγώ τρει μέρε έχω. Οι άλλοι έχουν ένα χρόνο ακόμα. Ναι, γιατί τα προσέχουν αυτά, νομίζει. Άμα θέλουν τα σπουδέ, εκεί θα ήτουσαν όλοι. Μετά ρωτάνε για πε τι για μένα. Έλα, πήγαινε, μάθα και λαδώσε. Πάω, έρχομαι. Λοιπόν. Σμάρο μου, γλυκιά και αγαπημένη Σμάρο. Πόσο όμορφη είσαι, πόσο. Αχ, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Αχ, Σμάρο μου, καλή μου Σμάρο, που σκεφτόμουν από τα 500 διαφορετικά θέματα για φέτος το καλοκαίρι, τι θα διαλέξουμε και τελικά είπαμε, ας πάμε έτσι όπως ξέρουμε ότι ο κόσμος
Θέλει να ακούσει. Θέλει, λοιπόν. Ιούλιο-Αύγουστο. Μιλάμε για τα ζώδια και μιλάμε για μας, για τις ζωές μας. Καλοκαίρι, υπέροχο αυτό το καλοκαίρι. Καταρχάς είναι ένα καλοκαίρι με πολύ αλεγκρία, χαρά, διασκέδαση, παιδικότητα. Μας επιτρέπει να ξαναβρούμε το παιδί που έχουμε μέσα μας. Αφροδίτη στο Λέοντα, ακόμα και στην περίοδο που θα είναι ανάδρομη, βοηθάει. Πολλές μετακινήσεις, πολλά πηγενέλα στις σχέσεις, θα έχουμε επανασυνδέσεις, πράγματα, πηγενέλα, παλιά, καινούρια. Όμως είναι έρωτας, όμως είναι χαρά και όμως είναι και παιδικότητα. Καρμικές σχέσεις, αλλάζουν και οι δεσμοί. Τα είχαμε πει την προηγούμενη φορά που ήμασταν μαζί. Οπότε έχουμε και καρμικές σχέσεις, καινούργιες γνωριμίες, πάρα πολλά πράγματα. Θεωρώ ότι είναι ένα καλοκαίρι το οποίο πραγματικά έχει να μας δώσει και ταυτόχρονα βοηθάει και τις πρωτοβουλίες. Έγινε μία πανσέληνος χθες, Ελένη, ζάχαρη. Είχε μια ένα φεγγάρι όνειρο. Τώρα, αν ήταν καλέ οι όψει, λέω, ας μείνω στο φεγγάρι το ωραίο. Μέσα στην πανσέληνο ήταν με πολύ ωραίες όψεις και στο σχήμα της και ο Δίας και ο Κρόνος, που σημαίνει ότι ο Δίας έδινε την ευκαιρία, ναι, και ο Κρόνος καταξιώνει και εγκαθιδρύει. Λίγο να προσπαθήσουμε, μας βοηθάει. Δηλαδή, είναι πρώτες μοίρες Δίας στον Ταύρο και αρχές Κρόνου στο ψάρι και κάνει εξάγωνο. Κάνει ο Κρόνος εξάγωνο στη Σελήνη και ο Δίας τρίγωνο. Είναι πάρα πολύ δυνατή και ωραία. Δηλαδή αυτές οι μέρες είναι, όμορφες. Είναι μια χαρά, είναι μια χαρά. Δεν τα ψάχνουμε τώρα σε πολιτικό, κοινωνικό κλπ. Θα αφήσουμε λίγο στην άκρη τις ζωές μας να δούμε που έχουμε ανάγκη να χαρούμε. Είναι καλοκαίρι χαράς και απολαύσεων και θα το δούμε πώς θα λειτουργήσει σε κάθε ζώδιο. Στην πορεία πάντως θεωρώ ότι να ετοιμαστούν και όσοι έτσι θέλουν λίγο να κάνουν επισογυρίσματα. Αλλά και αυτοί που θέλουν να βρουν λιγάκι την ηρεμία και την παιδικότητα μέσα στην ψυχή τους, πάλι θα τους βοηθήσει πάρα πολύ αυτό το καλοκαίρι. Πιο εύκολος μήνας, Ιούλιος ή Αύγουστος? Ιούλιος. Ιούλιος. Ποιος μήνας μπορεί να έχει όψεις τύπου εκλήψεων, αντιθέσεων, δεν έχουμε εκλήψεις, αλλά επειδή τον Αύγουστο η Αφροδίτη έτσι κι αλλιώς θα είναι το μεγαλύτερο μέρος του καλοκαιριού ανάδρομη, αλλά επαναλαμβάνω, επειδή το καλοκαίρι δεν είμαστε εστιασμένοι στα οικονομικά, μόνο εκεί θα μπορούσε να φέρει λίγο αναποδιά. Ο Ερμής θα αρχίσει την ανάδρομη πορεία του στην Παρθένο στις 23 Αυγούστου. Θα είναι ανάδρομος μέχρι τις 15 Σεπτεμβρίου. Και ταυτόχρονα εκεί στο τέλος του Αυγούστου η νέα σελήνη που θα γίνει λίγο πριν είναι λίγο τσιμπημένη. Λίγο, όχι πολύ. Επομένως θα έλεγα ότι αν κάποια ανατροπή, κάτι πιο δύσκολο μας συμβεί στο πλαίσιο της καθημερινότητας, θα έρθει στο τέλος του Αυγούστου. Μέχρι τότε τα πράγματα είναι καλά. Και ο Ιούλιος για μένα είναι ακόμα πιο δυνατός. Δεν μου λες, επειδή ακούω για την Αφροδιτούλα στο Λιοντάρι. Τα λιοντάρια δηλαδή είναι έτσι, έχουν ένα σχετικά ωραίο καλοκαιράκι. Πρωταγωνιστούμε. Τι λες τώρα. Στην καμουριά είμαστε, επιτέλους. 2,5 χρόνια τρελαθήκαμε. Και θα το πω έτσι, εκμέτωσε όλο το λιονταριό, ως αντιπρόσωπος. Επιτέλους, ναι, είμαστε στο ρόλο μας, πρωταγωνιστικό. Σωστά, έχεις δίκιο, έχεις δίκιο. Μάλιστα. Φαίνεται γκλαμουριά αυτή η Αφροδίτη, μια διάθεση να διασκεδάσουμε. Βέβαια, αυτό που πρέπει να προσέχουν όλα τα λιοντάρια είναι το πόσο θα ξοδευτούν. Και αφήνω το συναισθηματικό ξόδευμα για να πάω στο οικονομικό. Δηλαδή, θα έχουμε μία τάση, ναι, να ξοδεύουμε πιο πολλά από αυτά που μπορούμε. Και αυτό θέλει προσοχή. Θα το βρούμε μπροστά μας το χειμώνα. Λοιπόν, έρχομαι σε λίγο να τα πούμε αναλυτικά. Προς το παρόν, πάμε να μας πει ο Σαβούλης μου για χτες την πρόσκληση που είχε και δεν πήγε, αλλά τα νέα τα έμαθε, γιατί φαντάζομαι η μισή του φίλη θα ήταν εκεί. Ήταν πολλοί κόσμος εκεί. 30 χρόνια Αντώνης Ρέσμος στη δισκογραφία. Έδωσε μια υπέροχη συναυλία στο θέατρο Πέτρας μαζί με τον Μέντε Φουέρτε. Το ξέρεις τον Μέντε Φουέρτε? Βεβαίως και τον ξέρω, αλλά ξέρεις τι δεν ξέρω. Κατάλαβα ότι έχουν πει μαζί ένα τραγούδι. Ναι. Το έχουν πει σε δίσκο ή το είπαν εκεί με στη συναυλία? Όχι, έχει βγει κανονικά, Δημήτρη. Αν μπορεί να και γίνει και λίγο άλλο τότε. Αυτό, γιατί έγινε άλλο? Λίγο τώρα, επειδή. Άλλο ντουέτο, γιατί είναι ραπ. Είναι ραπ ο Μέντε Φουέρτε. Με τον Αντώνη κάνανε το κομμάτι που κυκλοφόρησε την περασμένη εβδομάδα. Είχε ήδη βγει από συναυλία, έτσι από κινητό, αλλά τώρα κυκλοφορεί κανονικά. Πάρα πολύ ωραία. Είχαν πάρα πολύ ωραία συνεργασία. Όσο θέλει. Εξαιρετική βραδιά. Ο οποίο Αντώνη μα μίλησε και πάλι και μα είπε για την κόρη του τι πεθερό θέλει να γίνει.
Πώς θα αντιμετωπίσει τα αγόρια που θα προσεγγίσουν φυσικά την κόρη του. Ό,τι και να είπε, τα λέει τώρα που η μικρή Ελένη είναι 8. Κάτσε να φτάσει και θα μας πει τότε τα νέα πώς θα είναι. Τώρα λέει πώς θα ήθελε να είναι. Συγγνώμη, μισό λεπτό. Ακόμη τώρα. Εμείς που είμαστε τη πιάτσα με τον Αντώνη τη νύχτα. Ακόμη δεν είναι έξω από το χώρο, δεν έχει ξεκινήσει καν να παίζει μουσική. Ναι, αλλά περίμενε Δημήτρη. Εμείς τώρα που είμαστε τη πιάτσα, τώρα αν έρθει ο άλλο συνάμενο κουνάμενο και πει κυραντώνει την κόρη σου, θα το καταλάβει αν είναι. Άμα το πει έτσι, κυραντώνει την κόρη σου, δεν μα βλέπω καθόλου καλά τα μάτια. Σε πληροφορώ, έχει κάτι παίχτε, με πιάνουν μπαμπάδε και μου λέει. Έλα κύριε Γιάννη, ήρθα να πάρω. Έχουν αλλάξει λίγο τα πράγματα. Κύριε Γιάννη, θα πει, τι θα πει. Έλα ρε Γιάννα ρε, αν χτυπώ να δούμε λίγο. Θα το κορίτσι. Δεν γίνεται. Κάπως θα το πει. Πάμε στον Αντώνη. Πάμε να δούμε τι έγινε χθες. Για ακόμη μια φορά ο Αντώνης Ρέμος εντυπωσίασε με τις δυνατές ερμηνείες του και τα διαχρονικά τραγούδια του εχθές βράδυ στη συναυλία του στο Θέατρο Πέτρας παρέα με το Mente Fuerte και μίλησε στις τηλεοπτικές κάμερες για την κόρη του Ελένη αλλά και για τα σχέδιά του. Μετά από 30 χρόνια λοιπόν δισκογραφία υπάρχουμε, συνεχίζουμε και είμαστε εδώ και με τιμά ιδιαίτερα και με χαροποιεί πολύ το γεγονός το ότι βλέπω και νέα παιδιά και πιο μεγάλους έτσι και σε δική μου ηλικία. Είναι περίεργη συνθήκη έτσι που κάνετε ένα τραγούδι με το Mente Fuerte. Είδαμε και κάποια σχόλια στα social. Τα social είναι πλέον είναι μια κοινωνία που έχει τους δικούς της κανόνες. Εμείς κάνουμε αυτό που αγαπάει η καρδιά μας, αυτό που νιώθουμε ότι μπορούμε και επικοινωνούμε. Εγώ με τον Mente Fuerte μέσα από αυτό το τραγούδι ένιωσα ότι πραγματικά συντονίζουμε μαζί του και γι' αυτό και το κυκλοφορήσαμε. Γενικά είμαι από τους καλλιτέχνες που τολμώ. Είπατε ότι ονειρεύεστε να δείτε την κόρη σας να μεγαλώνει, να την παντρέψετε. Πώς τη φαντάζεστε εκείνη τη μέρα? Εγώ της έχω πει ότι η ζωή είναι μια διαδρομή στη ζούγκλα κάθε μέρα που ξημερώνουμε. Είναι ένα κομμάτι που κάποια μέτρα μέσα στη ζούγκλα. Έτσι, λοιπόν, κάθε μέρα περπατάμε, δεν ξέρουμε τι μας ξημερώνει. Γι' αυτό εύχομαι όλοι οι γονείς κάποια στιγμή να δουν τα παιδιά τους να μεγαλώνουν και να τα δουν έτσι να ανοίγουν τα φτερά τους. Εντάξει, είναι μικρή ακόμη, είναι 8 χρονών ακόμη. Σιγά σιγά, κάθε πράγμα στον καιρό τους. Ο Αντώνης Ρέμος θα είναι ένας αυστηρός πεφερός? Αυστηρός δεν θα είμαι. Θα είμαι, πιστεύω, πιο γλυκός και πιο καλός. Από τη στιγμή που θα αγαπάει και θα σέβεται την κόρη μου, θα είμαι πάντα δίπλα του. Αν γίνει το αντίθετο, μετά αλλάζουν τα πράγματα για όλους μας. Σήμερα έτσι έχω και λίγο ένα άγχος παραπάνω, γιατί είναι και η Ελενίτσα με το κοντά μου. Και όταν είναι η κόρη μου, έχω έτσι. Κάπου είναι η Ελενίτσα μου. Αυτό είναι ένα άγχος πάντα όταν έρχεται η Ελένη στις συναυλίες μου. Νιώθω ένα. Κόρη, όχι σύζυγος. Εντάξει, η Βόνη με έχει συνηθίσει και έχουμε συνηθίσει τέλος πάντων την παρουσία ενός του άλλου. Αλλά είναι πιο αμήχανο και έτσι νιώθω σαν να είμαι πρώτη μέρα στο σχολείο, όταν κάθε φορά που είναι ελάχιστες φορές που έχει έρθει η Ελένη και έχει δει τις συναυλίες μου. Ακόμη δεν έχει συνειδητοποιήσει, δηλαδή τώρα αρχίζει και βλέπει πράγματα. Αξινιώθει η χαρά και όταν βλέπει το παιδί σου να χαίρεται, νιώθω κι εγώ ακόμη πιο πολύ χαρά. Νιώθω ότι νιώθει αυτή την ευχαρίστηση, νιώθει μια περηφάνεια για τον μπαμπά της. Και το ίδιο θέλω και εγώ να νιώθω για αυτή. Ελενίτσα μου, όπου κι αν είσαι, σε αγαπώ πολύ και πάντα να σε χαιρόμαστε και να σε ευτυχισμένο. Τηλεοπτικά θα μπορούσαμε να σας δούμε κάπου? Υπάρχουν κάποιες συζητήσεις, μπορεί και να προκύψει κάτι για το χειμώνα, δεν ξέρουμε. Fame story ή κάτι? Δεν ξέρουμε, ακόμη είμαστε σε κάποιες κουβέντες με κάποια πράγματα, δεν είναι ακόμη ώρα να σας πω. Όταν αποφασίσω να κάνω τηλεόραση θα είναι για οπουδήποτε, δεν με αφορά. Δεν θεωρώ όμως ότι μπορώ να ανταπεξέλθω στο θέμα της παρουσίασης, γιατί δεν είναι και το καλύτερό μου, δεν νιώθω τόσο οικία. Όλη μου η ζωή είναι στιγμή. Αντώνης, λοιπόν. Έβλεπα, αλλά είναι ώρα για διαφημίσεις. Πάμε σε διαφημιστικά μηνυματάκια και μετά θα σας πω κάτι που χάζευα εχθές και έχει ενδιαφέρον. Εμένα τουλάχιστον μου άρεσε. Διαφημίσεις. Είσαι ευτυχισμένη και δεν θυμάσαι εδώ ποιος μένει. Μουσικούλες. Ωραίες μουσικούλες. Λοιπόν, έβλεπα που λέτε εχθές το. Πέτυχα, δεν ξέρω, βγήκε μπροστά μου, ήμουν χαζεύα κάπου στο ίντερνετ και βγήκε μπροστά μου ένα βίντεο που δείχνει τον Χρήστο Μάστορα να είναι σε ένα αυτοκίνητο κάπου στη Θεσσαλονίκη. Ναι. Και λέει, με ειδοποίησαν από το Κοσμοράδιο. Κοσμοράδιο 95,1.
που είναι ο χορηγός της συναυλίας του στη Θεσσαλονίκη. Δεν τα ήξερα όλα αυτά, ναι. Αλλά το Κοσμοράδιο μου έμεινε γιατί μου άρεσε η ιδέα. Λέει, πήγαινε σε εκείνο το σημείο που τραγουδάνε διάφοροι πλανόδιοι τραγουδιστές, νέα παιδιά δηλαδή, που τραγουδάνε στο δρόμο και που ονειρεύονται και αυτά να προχωρήσουν. Και βεβαίως υπάρχουν για κάποιους ανθρώπους ευκαιρίες, όσους τέλος πάντων κυνηγούν και λίγο παραπάνω την τύχη τους. Πάει λοιπόν αυτός εκεί την ώρα που ήταν μες στα μάξι, την ώρα που θα έπαιζε, που θα τραγούδαγε δικό του τραγούδι. Την ώρα λοιπόν που το λέει, ήταν πραγματικά σαν ριαλιτό έκπληξη. Ήτανε. Εμένα μου άρεσε, γι' αυτό και με έπιασε. Γιατί πάει δίπλα, βανάκι. Δεν τον έχει δει. Ο άλλος τραγουδάει ο νεαρός, ένα νόστιμο αγόρι έτσι νεαρούλης, κοσάρης με το ζόρι. Πάει δίπλα λοιπόν με το μικρόφωνο και τραγουδάει και αυτός το τραγούδι του. Ήταν μια πολύ ωραία στιγμή, έμεινε το παιδί. Ο κόσμος από κάτω χειροκρότησε. Ήταν πολύ ωραίο και για τους δυο τους δηλαδή. Και για τον έναν που τον ξέρουμε όλοι, τον Χρήστο Μάστορα, και εμένα μου άρεσε αυτή η κίνηση που έκανε. Και για το άλλο το παιδί που Γιώργο. Φαντάζομαι τα όνειρα. Όλα τα ξέρεις, μωρέ Δημήτρη. Ναι, το είδα γιατί μετά είχε και συνέχεια αυτό. Είχε και συνέχεια. Ναι. Και το βράδυ λοιπόν της συναυλίας του, που δεν ξέρω αν ήταν την ίδια μέρα ή παρακάτω μέρα, λέει: ξέρετε, εκεί που τραγούδαγε, λέει: θέλω να σας γνωρίσω και ένα παιδί το οποίο το άκουσα να τραγουδάει. Μου άρεσε πολύ. Βλέπω κοντινό του παιδιού το οποίο τα χάνει. Μπαίνω στη θέση του και λέω: Παναγία μου, θα μπορούσε να τραγουδήσω αν μου το έκανε αυτό μπροστά σε τόσο κόσμο. Μάλλον όχι. Το παιδί όμως τα κατάφερε και τραγούδισε πάρα πολύ ωραία. Για πολύ λίγο, με τον κόσμο, όλο τον λαό από κάτω που είχαν πάει για τη συναυλία των παιδιών. Ήταν μια στιγμή πολύ όμορφη και είναι από αυτά που λες, ναι ρε παιδί μου, κάντε και ένα δώρο έτσι με την καρδιά σας σε νέα παιδιά τα οποία δεν θα το ξεχάσουν ποτέ κάτι τέτοιο. Μα είναι δηλαδή, μια μαγική στιγμή. Και θεωρώ ότι και ο ίδιος ο καλλιτέχνης του τραγουδιστής που το κάνει ότι κερδίζει. Κερδίζει, να. Κερδίζει. Δηλαδή γίνεσαι πιο, ακόμα πιο αγαπητό. Είναι τη γενναιοδορία σου. Ναι. Εκείνη την ώρα, ρε παιδί μου, δεν σε νοιάζει να μοιραστείς τη στιγμή σου. Την χαρίζεις έναν άνθρωπο που την αποζητά, που είναι όλη τη ζωή. Τη βλέπετε εδώ στην συναυλία. Πήγε δίπλα του ο Χρήστος και έπαιζε κιθάρα στο κομμάτι που τραγουδούσε τον Μέντσον. Και πριν στην παραλία πήγε και του κάνει δεύτερες φωνές. Άρα κέρδισε πραγματικά πολλαπλά για τον στήριξη. Και τους βλέπουμε εδώ να φιλιούνται στο τέλος μαζί. Ήταν ένα πολύ ωραίο στιγμιότυπο. Είναι διαφορά νοοτροπίας και ψυχοσύνθεσης, γιατί ένα νέο παιδί που δοκιμάζει την τύχη του στον δρόμο δεν έχει το κοινό μαζί του και πάντα αναρωτιέται αν αυτός που θα σταματήσει θα ενδιαφέρεται γι' αυτόν ή θα τον προσπεράσει. Το έχει, αντιμετωπίζει δηλαδή και λίγο την αδιαφορία, ενώ σε μια συναυλία, όπως και το κοινό σε μια τηλεοπτική εκπομπή, είναι μαζί σου ή έχει πληρώσει ή σε αγαπάει. Mm. Άρα λοιπόν αυτό που δοκίμασε αυτό το παιδί είναι την αγάπη με το ξεκίνα, με το καλημέρα. Και φαντάζομαι πόσο συγκινητικό είναι, διότι αυτά τα παιδιά κάποια στιγμή μπορεί να γίνουν καλλιτέχνες και να πληρωθούν, αλλά το κάνουν με το σκοπό ότι μπορεί και να μην πάρουν ποτέ χρήματα γιατί δεν μπορούν να κάνουν κάτι άλλο. Αυτό θέλουν. Γι' αυτό από πολύ μικρά παιδιά τραγουδάνε. Στο εξωτερικό, πολλοί από δηλαδή, καλλιτέχνες δρόμο. Είναι κάτι το οποίο δεν μπορούν να κάνουν αλλιώς. Αυτό είναι το συγκινητικό. Και εντωμεταξύ στον δρόμο ακούς όλα τα είδη μουσικής. Εμένα αυτό μου αρέσει. Δηλαδή δεν υπάρχει κάτι. Μην φανταστεί κανείς ότι θα πετύχω μόνο pop ή μόνο λαϊκά. Όχι, τα πάντα. Τα πάντα μπορείς να ακούσεις στον δρόμο. Ναι, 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 ναι. Λοιπόν. Αυτά. Νάνση μου, ναι. Σήμερα πριν από καμιά ωρίτσα, καλεσμένος στην εκπομπή της Δανάης, σε βίντεο βέβαια, σε μια συνέντευξη που πήρε ο Άρης Καβατζίκης, μίλησε ο Άρης Ερβετάλης. Ναι. Σε μια έτσι σπάνια κουβέντα, γιατί ο Άρης είναι από τους καλλιτέχνες που δεν μιλούν συχνά και μάλιστα μίλησε και με μεγάλη εξωστρέφεια, θα έλεγα, για πράγματα πολύ προσωπικά του, όπως τις σκοτεινές στιγμές της ζωής του και τις δύσκολες και πώς από αυτές, όταν θεώρησε ότι έχει πάρει λάθος δρόμο, ήρθε το θέατρο να τον λυτρώσει και να τον σώσει, για τη μεγάλη φυσικά επιτυχία από το «Είσαι το τέρι μου» και πώς αυτό το άλλαξε τη ζωή σε σημείο που δεν μπόρεσε να τη διαχειριστεί, αλλά και για το γεγονός ότι κάποια στιγμή πήρε την απόφαση να πάει να δουλέψει μέχρι και σε μάντρα πλοίων και να κατασκευάσει καταστρώματα. Τι του είπε η σύζυγός του για όλο αυτό? Όλα αυτά τα έκανε εντωμεταξύ. Μετά την επιτυχία του. Μετά. Αυτό πρέπει να σκεφτεί κανείς. Μην τα ακούτε έτσι, γιατί ακούτε. Απλά. Έχετε ακούσει όλοι όλα αυτά τα χρόνια ότι όλοι μας κάπως με κάποιο άλλο επάγγελμα ξεκινήσαμε μέχρι να βρούμε αυτό που μας στέριαζε. Σε όλους συμβαίνει αυτό. Γιατί, σε όλους. Σε όσους τουλάχιστον δεν ξέρουν τι είναι αυτό που πραγματικά θέλουν να κάνουν. Μέχρι να καταλήξουν. Δοκιμάζεται. Είναι λίγο αντίστροφη. Είναι λίγο αντίστροφη η πορεία. Αυτός ο άνθρωπος. Μετά από την επιτυχία στο εσωτερικό μου, που από ό,τι λέει ο ίδιος, του χτύπησαν την πόρτα. Πολύ, αλλά για περίπου ίδιους ρόλους. Ναι, τον ίδιο ρόλο. Αυτό ήταν το θέμα. Ότι δεν ήθελε να εγκλωβιστεί σε αυτή την εικόνα. Να φτιάχνει καταστρώματα και καμπίνες
Μπορεί και για άλλους λόγους. Μπορεί να ήθελε να ξεφύγει τελείως από αυτό. Μπορεί να μην ήθελε να ήταν στο μάτι του κυκλώνα που λέμε. Δηλαδή κάθε μέρα να ακούς για σένα, να διαβάζεις, να γράφονται πράγματα, να λέγονται. Όντως. Δεν ξέρω τι ακριβώς. Μπόρεσε να το διαχειριστεί. Αλλά είναι τελείως διαφορετική κατεύθυνση αυτό που έκανε. Για να βρει την ισορροπία του εσωτερικά, το είχε ανάγκη. Και μετά, αφού λοιπόν έγινε αυτός ο κύκλος, επέστρεψε πάλι στο θέατρο που είναι μεγάλη του αγάπη και λέει φυσικά και για το αν θα κάνει ξανά τηλεόραση. Πάμε να το δούμε. Άρη, πριν εμφανιστεί η υποκριτική στο δρόμο σου, ήσουν, φαντάζομαι, ο άνθρωπος που μπορεί να κάνεις δουλειές απλά για να επιβιώσεις. Ναι, έτσι ακριβώς. Γιατί? Μα δεν ήθελα να κάνω κάτι. Αυτό ήθελα απλά να περνάω ωραία. Επομένως, επειδή το να περνάς ωραία μόνο, χωρίς να έχεις κάποιο στόχο, έχει μία επικινδυνότητα και ειδικά τότε που ήμασταν, μόλις είχαμε τελειώσει το σχολείο, μπαίνεις σε διάφορα πράγματα, ναι, και σε, ξέρεις, καταχρήσεις, τέτοια. Ναι. Πέρασα από αυτές τις περιοχές. Σίγουρα το θέατρο και η ενασχόλησή μου με τη σχολή, με το θέατρο και όλος αυτός ο κανόνας, ο καθημερινός που σε βάζει σε μία διαδικασία, λειτουργήσε, ήταν λυτρωτικό. Σίγουρα θα μπορεί και να έπαιρνα κάποιον άλλον δρόμο, το οποίο να μην ήταν και ευχάριστο. Πώς ήταν αυτός? Πεδαράς, μπρατσωμένος, αστραφτερά δόντια. Τι εννοείς? Πιο ωραίος από μένα. Η δύναμη της τηλεόρασης έχει πολύ είναι μεγάλη, τεράστια. Είναι τεράστια. Είναι τεράστια, ναι. Τότε ήταν, νομίζω, πολύ επιθετικό, έτσι το αισθανόμουν. Ναι, μεν υπήρχε αυτή η σε εισαγωγικά έλξη των ανθρώπων να δουν ένα αγαπημένο χαρακτήρα που βλέπανε σε μία σειρά, να το δουν στο δρόμο και υπήρχε αυτό η έλξη, η απότομη. Εγώ δεν μπορούσα να το διαχειριστώ αυτό. Και επίσης έρχονται πολλές προτάσεις που είναι παρόμοιες, που είναι. Ναι, πάντα συμβαίνει, ναι, αυτό. Δεν μπορούσα να το διαχειριστώ και έπρεπε να πάρω μια απόσταση. Εκεί εξαφανίστηκες. Ναι. Έφυγες. Ναι. Από τα εγκόσμια. Έφυγα. Εντάξει, δούλευα σε κάτι, μια μάντρα με πλοία που κατασκευάζαμε κάτι καταστρώματα και καμπίνες. Α. Και συντηρούσαμε τα σκάφη που βγαίνανε το καλοκαίρι, πάνε σε πάρκινγκ, ας πούμε, σκαφό. Πόσο καιρό είναι εκεί σε αυτό? Ένα χειμώνα. Η σύντροφος της ζωής σου υπήρχε τότε στη ζωή, ναι, σου? Ναι, υπήρχε. Ναι. Με την Εφη ήμασταν. Ήσασταν ήδη μαζί? Τότε μόλις, ναι, ένα-δύο χρόνια. Όταν πήρες την απόφαση και λες, Εφη, εγώ θα το κάνω αυτό και θα πάω να κάνω αυτό. Τι σου είπε? Κοίταξε, είμαστε και δύο ημίτρελοι. Επομένως, μην φανταστείς ότι μου είπε κάτι το οποίο ήταν απαγορευτικό. Εννοείται, μου λέει. Βέβαια. Αυτό είναι το φυσιολογικό. Με την Εφη τώρα είμαστε, δόξα τω Θεώ, αρκετά χρόνια μαζί και νομίζω ότι έχει διαμορφώσει ο ένας τον άλλον. Εγώ νιώθω ευλογία, ας πούμε, τη συνάντησή μου με την Εφη. Είναι ένας αληθινός καλλιτέχνης που έχω μάθει πολύ ουσιαστικά πράγματα και τη θαυμάζω. Βλέπεις δελτίες σου τηλεόραση ή επιλέγεις να ενημερωθείς από το διαδίκτυο? Εδώ και νομίζω 20 χρόνια δεν έχουμε τηλεόραση. Δεν έχετε στο σπίτι? Δεν έχουμε. Άρα η ενημέρωση γίνεται από το διαδίκτυο? Ναι, αποκλειστικά. Η τηλεόραση σου έχει λείψει καθόλου? Μου έχει λείψει, ναι. Είναι πολύ ωραία διαδικασία. Να φανταστώ ότι υπήρχαν προσεγγίσεις, αλλά μάλλον δεν ναι, σε γέμιζαν. Ναι, κάπως έτσι. Τώρα είναι ωραία. Okay με την παλιά του επιτυχία τηλεοπτική, δηλαδή μιλάει για αυτή, χαίρεται. Καλά, έχουν περάσει και 20 χρόνια σχεδόν. Χρόνια. Όταν τον πλησιάζουν, συνέχεια, δηλαδή τον έχω δει 2-3 φορές για συνεντεύξεις έξω πάντα και συνέχεια τον πλησιάζουν οι άνθρωποι να του μιλήσουν, τον αγαπάνε πάρα πολύ και οι μισοί του λένε για το «Είσαι το τέρι μου» και χαμογελάει και λέει «Ναι, είναι μια πάρα πολύ γλυκιά ανάμνηση και τώρα καταλαβαίνω», μου είχε πει, «πόσο αυτός ο χαρακτήρας μίλησε και έμοιαζε σε τόσους πολλούς ανθρώπους, γιατί τότε δεν νόμιζα ότι έκανα κάτι δικό μου, κάτι αυτό, το περίεργο κλπ». Εμένα πάντα μου λείπει ο Σερβετάλης, γιατί είναι ηθοποιάρα, ναι, και έχει κάνει πολύ διαφορετικά πράγματα για όσους τον ξέρουν από πολύ λίγα τηλεοπτικά δείγματα στο θέατρο και μάλιστα και σε θέατρο λίγο πιο απαιτητικό και λίγο avant-garde και στον Παπαϊωάννου που έχει παίξει. Είναι καταπληκτικός και με την μπάλα στα πόδια και χωρίς την μπάλα, μιλώντας ή απλά με κίνηση και σιωπή. Είναι, άμα είχατε δει μια ταινία πρόσφατη, το The Waiter,
που παίχθηκε και στο Netflix. Είναι η πρώτη πριν το Μαέστρο, η μια ελληνική ταινία, το που λέγεται The Waiter, ο σερβιτόρος ή αυτός που περιμένει, είχε περάσει στο Netflix, αλλά νομίζω δεν είχε παίξει στην Ελλάδα, δεν είμαι σίγουρος. Και έκανε έναν πολύ δύσκολο ρόλο και ήταν πάλι καταπληκτικός. Μάλιστα. Ναι, και θεατρικό. Πάντα. Λοιπόν, αλλάζουμε εντελώς και πάμε στα τηλεοπτικά μας, Νάνση. Για πες μου. Ναι, έχω μία πολύ ευχάριστη είδηση. Νομίζω ότι την περιμέναμε πώς και πώς. Ο Άγιος Παΐσιος, αυτή η σειρά που πέρσι ήρθε και καθήλωσε τους τηλεθεατές του Μέγκα πραγματικά, επιστρέφει φέτος με έναν ολοκένουργιο κύκλο επεισοδίων. Τα γυρίσματα, από ό,τι έμαθα, ξεκινούν τώρα, μέσα στον Ιούλιο. Θα περιμένουμε 12 νέα επεισόδια. Αυτή τη φορά παρακολουθούμε τη ζωή του σύγχρονου Αγίου. Από το Άγιο Όρος θα ξεκινήσει η καταγραφή της πορείας του. Στη Μονή στο Μίου θα τον δούμε μετά. Στην έρημο Σιντρά και ξανά στο Άγιο Όρος, όλη αυτή τη διαδικασία που πέρασε. Ταυτόχρονα, φυσικά, θα δούμε και την αγάπη του προς τον κόσμο, πώς εξελίχθηκε, και τα θαύματα που έκανε, και την πορεία της οικογένειάς του, μέχρι φυσικά στο τέλος που αναμετρήθηκε με τον καρκίνο και τον μεγάλο του χαμό. Είναι 12 επεισόδια τα οποία θα γίνουν με πολύ εντατικούς ρυθμούς το επόμενο χρονικό διάστημα. Τρεις μήνες λοιπόν θα το βλέπουμε στο ξεκίνημα της σεζόν, ή θα πάει για το δεύτερο νομίζω μισό? Νομίζω ότι θα πάει μάλλον για το δεύτερο μισό, αν και βάζω ένα ερωτηματικό γιατί είναι και θέμα προγραμματισμού, αλλά θεωρώ ότι θα ολοκληρωθεί και θα το δούμε στις αρχές του 24, δηλαδή από το Γενάρη και μετά. Δηλαδή να έχουμε στο μυαλό μας ότι και αυτό και ο Μαέστρος έρχεται για τότε. Έρχεται για τότε, ναι, ακριβώς. Επειδή καλύπτει τα γεγονότα μέχρι το τέλος ζωής του, λογικά είναι και ο τελευταίος κύκλος. Δεν πρόκειται να έχει συνέχεια. Δεν θα σταματήσει λίγο πριν. Γι' αυτό είναι και μόνο 12 επεισόδια και δεν είναι, ξέρεις, 24 ή κάτι παραπάνω. Θα είναι πολύ εμπεριστατωμένα και συνοπτικά. Επόμενο. Και μετά φυσικά έχω κι άλλο. Τι γίνεται? Μαρία Μπεκατόρου. Λοιπόν, αν σας αρέσει η καταδίωξη, φέτος η καταδίωξη θα πάρει ακόμα περισσότερη έτσι δράση, γιατί οι 4 chaser γίνονται 5. Λοιπόν, αυξάνεται η ομάδα και η δύναμη. Λοιπόν, αυτός ο 5ος chaser όμως ποιος είναι? Ποιος είναι? Το θέμα είναι... δεν θα σου πω. Το θέμα είναι... Ο Τσουρός δεν είναι. Ο Τσουρός δεν είναι. Μα γιατί έχετε κολλήσει με τον Τσουρό? Επειδή και το είπε. Πλάκα κάνουμε, πλάκα. Είναι τύπου λίγο σαν ανέκδοτο. Λοιπόν, Τσουρέσερ, όχι, δεν θα είναι. Είναι ένα παιδί το οποίο είναι νέο, άντρας, 23 ετών. 23 ετών. Είναι ο πιο νέος chaser, θέλω να σας πω. Είναι genius, ξέρει τα πάντα. Ο Ντούγκι Χάουζερ. Ξέρει τα πάντα και του αρέσει πάρα πολύ το ποδόσφαιρο. Λοιπόν, και θα αντιλάρει ο 23χρονος τους παίκτες. Με τους παίκτες, ακριβώς. Ακριβώς. Καινούργιες μονομαχίες γνώσεων με απίστευτο chaser, τον οποίο τον περιμένουμε και αυτό να πολύ παράξενο με αυτή την πολύ παράξενο, ναι. 23 χρονών παιδί. Τα πρόλαβε και τα έμαθα όλα. Εχθές στην κρατική τηλεόραση μίλησαν ο Παύλος και ο Νικόλαος, η γη του Τέος Βασιλιά. Είδα αρκετή από τη συνέντευξη, δεν την είδα όλη, ήταν αργά το βράδυ, αλλά είδα και σήμερα τι περίπου έχει παίξει περισσότερο. Μίλησέ μας λίγο γι' αυτό, Ελιάνα μου. Η συνέντευξη δόθηκε στη Σοφία Παπαϊωάννου στις 365 στιγμές. Ήταν μια εξομολογητική και πολύ ανθρώπινη συνέντευξη, διότι είναι πραγματικά η πρώτη τους φορά που μιλάνε μετά την απώλεια του πατέρα τους και καταλαβαίνει κανείς από πολύ νωρίς ότι το πένθος είναι πένθος. Ότι άσχετα από όλα τα υπόλοιπα θέματα που μπορεί να αφορούν ή να ενδιαφέρουν το κοινό να ακούσει από τους δύο γιους, όταν μιλάνε και λένε ότι ακόμα δεν το έχω συνειδητοποιήσει, ακόμα λέω πάω να δω τους γονείς μου, όλοι βρίσκουμε κάτι οικείο, όλοι βρίσκουμε ένα σημείο ταύτισης. Λένε για το πόσο ο πατέρας τους ήταν ένας άνθρωπος αυστηρός, αλλά πάρα πολύ τρυφερός ως πατέρας, πώς έκανε τα πάντα για να τους κρατήσει Έλληνες, να το πω έτσι, παρότι μέναν στο εξωτερικό, αλλάζαν χώρες, διδάχτηκαν όλη την ύλη του δημοτικού και του γυμνασίου στο σπίτι, κανονικά την ύλη που μαθαίναν τα παιδιά εδώ. Από Έλληνα δάσκαλο. Όχι, γίνονται και οι δύο. Μιλάγανε πολύ, πολύ καλά και άνετα ελληνικά. Ενώ για δύο ανθρώπους που ένας, εντάξει, έχει επιλέξει, παντρεύτηκε στην Ελλάδα και ζει στην Ελλάδα. Ο Νικόλαος. Όπως λέει, είναι η καλύτερη απόφαση της ζωής του. Ο άλλος όμως ζει στο εξωτερικό. Ο μεγαλύτερος αδερφός, δηλαδή ο Παύλος, όλα αυτά τα χρόνια. Το λέω γιατί ξέρουμε, όλοι ξέρουμε, έχουμε κάπου στην άκρη του κόσμου συγγενείς Έλληνες, οι οποίοι μετά από κάποια χρόνια
Δεν τα μιλάνε τα ελληνικά, ενώ το αξάν, έτσι μπορεί να είναι λάθη, κάνουμε και εμείς που ζούμε εδώ. Ναι. Αλλά σαν αίσθηση είναι σαν, σαν να τους λείπουν λίγες λέξεις, σαν η προφορά τους έχει πάει. Εδώ σαν στην επαφή, δύο, την ψηλάφιση της γλώσσας. Ναι. Εδώ πέρα είναι σαν να, το, σαν να μιλάνε κάπως στην καθημερινότητα τους με κάποιους ανθρώπους και στα ελληνικά. Εδώς δεν η γλώσσα έτσι ακριβώς, φεύγει. Έτσι ακριβώς, ναι. Έτσι ακριβώς, αλλά πραγματικά είναι τρυφερό και ωραίο όλο αυτό που έχουν να δώσουν πίσω για την Ελλάδα. Και μου αρέσει πολύ που ο γιος που όπως λες έχει επιλέξει να ζει εδώ, δηλαδή ο Νικόλαος, λέει ότι είχε άγχος για το κατά πόσο θα καταφέρει να προσαρμοστεί η σύζυγός του εδώ πέρα, πόσο θα αγαπήσει την Ελλάδα και πόσο η Ελλάδα θα αγαπήσει εκείνη. Και λέει ότι έχει πάει ονειρικά εξαιρετικά. Πάμε να τους δούμε. Το να χάνει κανείς τον πατέρα του είναι πολύ δύσκολο. Δεν το περίμεναμε τόσο σύντομα, αλλά είχε κουραστεί πολύ ο πατέρας μου. Παρόλο αυτό, η οικογένεια είναι πολύ δεμένη και ήταν μια αγάπη του πατέρα μου να κρατάμε μια ζεστή και δυνατή οικογένεια και μας κράτησε εν συνέχεια μαζί. Ο πατέρας μου ήταν αυστηρός, αλλά πολύ αγαπητός. Ήταν σοβαρός όταν ήθελε και να παίζει με τα παιδιά όταν ήθελε. Εντάξει, για μένα προσωπικά είναι μεγάλη λύπη. Μου λείπει ο άνθρωπος. Ίσως ακόμα δεν το έχω συνειδητοποιήσει. Προχθές είχα να πάω να φάω με την μητέρα μου στο σπίτι της και λέω θα πάω στους γονείς μου. Α, συγγνώμη, θα πάω στη μητέρα μου. Και ακόμα δεν ξέρω πόσο χρόνος χρειάζεται να περάσει για να το καταπιώ αυτό το πράγμα. Μου λείπει, αλλά είμαι ευγνώμων για όσα μας δίδαξε. Ο πατέρας μου πάντα ήθελε να μας μεγαλώσει ως Έλληνες. Μας έφερε από μικρά παιδιά έναν καθηγητή, κύριο Κανελόπουλο, στη Ρώμη και αρχίσαμε να κάνουμε νηπιαγωγείο μαθήματα εκεί. Και σιγά σιγά, όπως πέρασαν τα χρόνια, πήγαμε Δανία για ένα χρόνο, ήρθε μαζί μας εκεί και μετά στην Αγγλία. Οπότε μέχρι την ηλικία γύρω στα 13 χρονών ήμασταν σε σπίτι ο αδελφός μου, η αδελφή μου η Αλεξία, ο Νικόλαος Αλεξία και εγώ και η κόρη του η Κέλλη σε ένα δωμάτιο και κάναμε μαθήματα, τα ίδια βιβλία, ό,τι μαθήματα έκανε κανείς εδώ στην Ελλάδα, δημοτικό, γυμνάσιο. Εγώ τελείωσα το δημοτικό σχολείο στο σπίτι και μετά ξεκίνησε το Ελληνικό Κολέγιο Λονδίνου και είμαι πολύ ευγνώμων για αυτό το πράγμα, γιατί μπήκαμε σε ένα οικοτροφείο και έτσι έζησα και μπήκα στην καθημερινότητα του Έλληνα. Δηλαδή, πώς. Ελληνικά μιλούσα. Ελληνικά μας είχαν μάθει. Αλλά το να συζείς με συμμαθητές σου, οι οποίοι η πρώτη τους γλώσσα είναι ελληνικά και όχι αγγλικά, και να ακούς την καθημερινότητα και να μιλάς, αν μπορώ να το πω, τη γλώσσα του πεζοδρομίου, δηλαδή την καθημερινή. Δηλαδή, αυτό πράγμα με βοήθησε πάρα πολύ. Εγώ περίμενα πώς και πώς να μου έρθει το χαρτί να πάω να υπηρετήσω στο στρατό. Η μεγαλύτερη τιμή μου θα ήταν να υπηρετήσω στον ελληνικό στρατό. Δεν μου ήρθε ποτέ. Και δεν έχω εγώ τρόπο να πάω να πω, συγγνώμη παιδιά, μπορώ να έρθω. Δεν γίνονται αυτά. Και οι συγκυρίες τότε ήταν τέτοιες που δεν ευνοούσαν κάτι τέτοιο. Και αν μπορούσα ποτέ να ζητήσω ρουσφέτη από τον εκάστοτε υπουργό αμήνης, θα ήταν το ρουσφέτη, βάλε με να πάω να υπηρετήσω. Αντί να με βάλει κάπου αλλού. Τώρα κλείνω δεκαετία τον Ιούλιο. Και είμαι πανευτυχής για την απόφαση που πήρα να έρθω να επιστρέψω. Είχα έννοια όταν αποφάσισα να επιστρέψω για την σύζυγό μου πιο πολύ, η οποία είναι ξένη, δεν μιλάει τα ελληνικά, δεν μιλούσε τα ελληνικά, τώρα τα μιλάει. Και δεν ήξερα πώς θα αντιμετωπίσει αυτή την Ελλάδα, πώς η Ελλάδα θα αντιμετωπίσει την ίδια. Και είμαι πανευτυχής που δέσανε όλα πάρα πολύ όμορφα. Και αυτή αγάπησε την Ελλάδα και οι άνθρωποι την αγαπήσανε και την αγκαλιάσανε. Και γι' αυτό πράγμα είμαι πάρα πολύ ευγνώμων. Όσο μου είχε λείψει η Σοφία, την οποία ξέρουμε από παλιά και την εκτιμούμε πάρα πολύ ως δημοσιογράφο και κάνει ένα στυλ συνεντεύξεων, προσωπικά μου πάει πολύ, αν επιτραπεί η γνώμη μου, διότι χωρίς να πιέζει αυτούς τους ανθρώπους, για παράδειγμα, αφήνει να μιλήσουν και να ξεδιπλωθούν οι απόψεις τους, διότι προφανώς η συνέντευξη έγινε για να διερευνηθεί, να ψηλαφηθεί η σχέση τους και η θέση τους
στη χώρα μετά την ορατότητα που είχαν μετά το θάνατο του τέος βασιλιά Κωνσταντίνου. Δηλαδή αυτά τα παιδιά τα οποία πάντα συζητιούνται, γιατί οι μισοί λένε βεβαίως είναι σαν και εμάς ένα, και άλλοι λένε τι δουλειά έχουν αυτοί εδώ, ανήκουν στο παρελθόν, ανήκουν σε άλλη χώρα, έχουν μεγαλώσει ενδεχομένως. Τους αφήνεις λοιπόν να δουν και οι άλλοι οι θεατές που έχουν τις αμφιβολίες τους, ποιοι ακριβώς είναι αυτοί οι άνθρωποι και ίσως τι θέλουν, αν θέλουν κάτι. Γιατί μερικοί πάντα θα έχουν και ένα σενάριο στο μυαλό τους ότι γιατί να τους βλέπουμε, γιατί να μιλάνε, τι δουλειά έχουν. Ορίστε, εδώ είμαστε για να τους κρίνουμε με αυτά που λένε ήσυχα και ωραία. Ήσυχα. Δεν χρειάζεται δηλαδή να αρχίσουν να τους ανακρίνουν. Υπάρχει κανένας λόγος, δεν έχουν διεκδικήσει κανένα οφίτσιο, ξέρεις. Ο καθένας έχει την άποψή του και οι ίδιοι τη λένε. Και πάντα επανέρχεται αυτό με το επώνυμο, το οποίο το θυμόμαστε παλιά. Ναι. Θυμόμαστε ότι νομίζω ότι για να μπορέσει να έρθει ο τέος βασιλιάς στην Ελλάδα, υιοθέτησε τον Ντελαγκράτσας. Ναι, της Ελλάδας δηλαδή. Της Ελλάδας. Που δεν έχει και εδώ δεν το δέχεται το δημοκρατικό μας πολίτευμα. Όμως είχαν κάνει και επώνυμο. Δικαστήρια τα οποία τελικά είχαν. Δεν είχαν προχωρήσει θετικά για εκείνους, ναι. Δηλαδή με το θέμα του ονόματος. Ναι. Αλλά δεν είμαι σίγουρη γι' αυτό και δεν θέλω να πω. Αυτό το θέμα, ναι. Μάλιστα. Λοιπόν, πάμε στην Ιουλία. Ιουλία. Καλησπέρα, Ελένη, καλησπέρα. Καλησπέρα. Συνταρακτική είδηση που μας έρχεται από μια πάρα πολύ έγκυη εφημερίδα, τη Wall Street Journal, που δεν συνηθίζει να κάνει κουτσομπολιό. Γι' αυτό και βασίζουμε την εγκυρότητά της όσον αφορά το θέμα που θα σας πω. Ο Bill Gates, λοιπόν, σύμφωνα με την Wall Street Journal και την έρευνα που έκανε, έκανε προσλήψη στο ιδιωτικό του γραφείο, κάνοντας ανήθικες ερωτήσεις στις υποψήφιες που ενδιαφέρονταν να γίνουν γραμματείς τους. Σύμφωνα λοιπόν πάντα με την εφημερίδα, είχε βάλει μπροστά μία εταιρεία που ρώταγε τις εξής ερωτήσεις. Αν είχαν προηγούμενες εξωζυγικές σχέσεις, αν είχαν γυμνές εικόνες, φωτογραφίες μέσα στα κινητά τους, το είδος του πορνό που προτιμούν να παρακολουθούν, αν έκαναν ναρκωτικά και αν θα μπορούσαν για μια βραδιά να τους δώσουν πολλές χιλιάδες δολάρια και να εκδοθούν. Όπως καταλαβαίνεις, είναι μουδιασμένη η διεθνής κοινή γνώμη από αυτές τις αποκαλύψεις. Γνωρίζαμε ότι ο γκουρού της υψηλής τεχνολογίας, ο εφευρέτης, ο επενδυτής, ο άνθρωπος ο οποίος άνοιξε καινούργιους δρόμους στην επιστήμη και στην επιχείρηση, είναι έρμεο των παθών του. Το γνωρίζουμε γιατί και η γυναίκα του έχει απομακρυνθεί εδώ και πολλά χρόνια. Υπήρχαν και φήμες για την εμπλοκή του με τον παιδόφιλο, τον Τζέφρι Επστάιν. Όμως δεν γνωρίζαμε ότι προσλάμβανε και κάτω από αυτές τις συνθήκες. Η εταιρεία τώρα, η Concentric Advisors, η οποία ερωτήθηκε από το Wall Street Journal αν αληθεύουν αυτές τις πληροφορίες, είπε, δικαιολογήθηκε ότι οι υποψήφιες ελέγχονταν με αυτές τις ερωτήσεις για την ειλικρίνειά τους, αν είναι δηλαδή εύκολος στόχος για εκβιασμούς που θα μπορούσαν να χρησιμοποιηθούν για να εκβιάσουν άτομα που θα συνεργάζονταν στενά με τον Bill Gates. Για να καταλάβω αυτό. Ιουλία, για να καταλάβω λίγο αυτό που μας είπες ως αιτιολόγηση, πώς το αιτιολόγησαν από την εταιρεία του Bill Gates. Αυτό που είπαν δηλαδή είναι ότι Φερρυπίνη, η ερώτηση είναι τι είδους ερωτικές ταινίες θέλετε να παρακολουθείτε. Την ερώτηση την κάνανε γιατί επειδή οι ίδιοι έχουν πρόσβαση να δουν, να επιβεβαιώσουν αν αυτό το οποίο θα πει η υποψήφια είναι γεγονός. Ναι, να το τσεκάρουν, να διασταυρώσουν δηλαδή από τις επιλογές της, αν έχει πει αλήθεια. Οι ερωτήσεις αυτές ήταν κάποια σημασία. Είναι υποχρεωτικές αυτές οι απαντήσεις στις ερωτήσεις αυτές. Ήταν υποχρεωτικές γιατί σύμφωνα με το Wall Street Journal δεν ήταν εθελοντικές αν ήθελαν να απαντούσαν. Ναι. Έπρεπε να απαντήσουν σε αυτές τις ερωτήσεις, ήταν υποχρεωτικές. Ο Bill Gates είχε αρνηθεί όμως και ότι γίνονταν αυτές οι ερωτήσεις και ότι ήταν πραγματικές. Ο λόγος που σου ρωτάω. Η Wall Street Journal είναι μια έγκυρη εφημερίδα. Έκανε ρεπορτάζ. Συνήθως κάνει μια έρευνα πολλών ετών πριν δώσει στη δημοσιότητα μία έρευνα. Και όπως καταλαβαίνεις, δεν μιλάμε τώρα για ταμπλόιντ εφημερίδες, δεν μιλάμε για φήμες, δεν μιλάμε για ανθρώπους. Όχι, μιλάμε για έγκυρο μέσον. Απλά προσπαθώ να καταλάβω. Αν ο σκοπός ήταν αυτός, μετατίθεται θέμα προσωπικών δεδομένων. Δηλαδή, αν η ερώτηση γινόταν για να μπορέσουν να ελέγξουν μετά αν οι απαντήσεις ανταποκρίνονται σε αυτό που οι ίδιοι βλέπουν στις οθόνες τους, ότι μια γυναίκα έχει αναζητήσει στο διαδίκτυο, μετά τίθεται θέμα παραβίασης προσωπικών δεδομένων που είναι οι αναζητήσεις που όλοι κάνουμε στο διαδίκτυο. Ναι. Σωστά. Είναι σωστή η τοποθέτησή σου και επιπλέον αυτό που έχει πολύ μεγάλη σημασία να πούμε είναι ότι οι γυναίκες αυτές αισθάνθηκαν πάρα πολύ άσχημα με τις ερωτήσεις αυτές και μάλιστα έκαναν καταγγελία και οι καταγγελίες αυτές είχαν αποκριβεί για πολλά χρόνια μέχρι το σημείο που ήρθαν σε δημοσιότητα μέσω της Wall Street Journal με το δικαίωμα
που τους έδωσαν οι υποψήφιες αυτές. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι για ένα πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα αυτές οι γυναίκες ήταν απομονωμένες και δεν έπρεπε να μιλήσουν γι' αυτό. Έπρεπε να υπογράψουν κοινώς ότι δεν θα έδιναν στη δημοσιότητα. Μόνο σε γυναίκες τα ρωτούσαν αυτά. Ναι. Μόνο σε γυναίκες από ό,τι λέει το ρεπορτάζ, αν και οι Concentric Advisors, η οποία βέβαια δεν παραδέχεται με τίποτα ότι γίνονταν αυτές τις ερωτήσεις, έλεγαν ότι είπε ότι οι ερωτήσεις αυτές, γενικά οι ερωτήσεις είναι οι ίδιες πανομοιότυπες και σε γυναίκες και σε άνδρες. Όμως το ρεπορτάζ λέει ξεκάθαρα ότι οι ερωτήσεις απευθύνονταν μόνο σε γυναίκες. Τι να πεις. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Βλέπετε πόσο έχουν αλλάξει τα πράγματα. Δηλαδή αυτά τώρα που συζητάμε, που συνέβαιναν πριν από 15 χρόνια, ας πούμε, χοντρικά, πόσο τώρα πια όλα ένα-ένα βγαίνουν. Αυτό είναι μια πολύ περίεργη υπόθεση. Βγαίνουν ενώ να συζητιούνται, έτσι. Ναι. Δεν ξέρουμε τι ισχύει και τι όχι, αλλά έστω και να το συζητάς, δεν τα συζητούσες πρώτα. Έτσι, έτσι ακριβώς είναι. Αλλά είναι μια πολύ περίεργη υπόθεση, γιατί σκέψω ότι καταλαβαίνω το κίνητρο από πίσω, ότι ρωτάω τη γραμματέα, αυτή που θέλω να πάρω για προσωπική μου γραμματέα, αν έχει υλικό με το οποίο αύριο θα μπορούσε κάποιος να την εκβιάσει για να αποκαλύψει κάτι από την εταιρεία μου. Αλλά απ' την άλλη, μπορείς να το κάνεις, έχεις το δικαίωμα να το κάνεις αυτό. Μα εδώ τους ρωτούσαν αν είχαν σεξουαλικά μεταδεδόμενα νοσήματα. Δηλαδή πράγματα τα οποία είναι. Το κάθε, ένα σίγουρα με κάποιο τρόπο αιτιολογείται και εγώ καταλαβαίνω ποιο ήταν το κίνητρο πίσω από την ερώτηση. Αν έχετε υλικό με το οποίο μπορείτε να εκβιαστείτε. Αν μπορώ να το καταλάβω. Και αν μπορούν δηλαδή να εκβιάσουν τις γυναίκες με έναν αντίστοιχο τρόπο οι άντρες, γιατί δεν θα μπορούσαν να έχουν εκβιαστεί με έναν άλλο τρόπο. Οπότε θα έπρεπε να τους ρωτάνε αντίστοιχα. Ναι, όπως στην περίπτωση του γιου του Biden. Να πεις. Λοιπόν, φύγαμε. Φύγαμε και πάμε κατευθείαν στην ταινία που έχουμε για αυτή την εβδομάδα να πούμε. Κάθε μέρα σας λέμε και μια ταινία, αλλά θέλω λίγο παραπάνω να μιλήσουμε σήμερα για την ταινία με τον Hugh Jackman. Έχω ακούσει τόσα πολλά που περιμένω να δω τι θα πεις. Χαμογελάς, το άρεσε, δόξα τω Θεώ. Θα πάμε σήμερα. Κάτσε, περίμενε, δεν τον ακούσαμε ακόμα. Ο γιος, τον διαβάζω εγώ αυτόν, είναι δικός μου. Ελένη, θα σας στεναχωρήσω. Να ξέρει ο Δημήτρης πιο καλά από σένα. Δεν σου άρεσε ούτε ο γιος. Είναι καλύτερο από το Book Club 2 που είπαμε χτες. Το Μπούκλα. Μπούκλα 2 κλαμπ. Μπούκλα 2. Μπούκλα η επιστροφή. Ελένη, τι άλλο. Τώρα. Νόμιζα ότι μου κάνεις πλάκα για πρώτα να αυτά για τις μπούκλες. Πρώτα ο Φαραώ, μετά οι μπούκλες. Τι είναι αυτά. Μπούκλα, μπούκλα, περμανάντ. Δεν ήταν καλό το έργο. Σε παρακαλώ, κάτσε στη σου. Τι να κάνω τώρα, αυτό παίζει παντού. Όχι, ναι. Λοιπόν, τι, όχι, ναι. Όχι, όχι, όχι. Τι, όχι, ναι. Ανάποδα σήμερα. Θα παίξει τρέιλερ. Πρώτα το τρέιλερ. Και μετά θα μας το πούμε. Και μετά θα μας το πούμε. What are you doing here? Nicholas hasn't been to school in almost a month. I wanted to ask, how are you? Has something happened? You realize the school is talking about expelling you. Can I live with you? You said you don't feel very close to people your age. Your other son, he needs you as well. And you're at work all of the time. Has he been able to talk about the divorce? I've tried to be there for you. I've tried to give you strength. What's going on? Are you on drugs? You think you can just live your life doing whatever you feel like? Happening to me. I feel like a complete failure. I wasn't there for him. There used to be so much joy in our family. You give these big speeches about life and then you abandon us. I have the right to reinvent my life! Hello, son. You came to tell me what a good dad you are? What do you want? Applause? It's my little boy. I can't give up on him. Λοιπόν, είναι από τον σκηνοθέτη και τον σεναριογράφο και θεατρικό συγγραφέα που έχει κάνει και τον πατέρα. Mm. Με τον Άντονι Χόπκινς στην οσκαρική ταινία κλπ. Το μικρό θαύμα που ήταν ο πατέρας δεν επαναλήφθηκε στο γιο. Να το πω κι εγώ ανάποδα. Αν υπάρχει ένας σοβαρός λόγος για να δει κανείς την ταινία, είναι ο Hugh Jackman. Που εμείς ξέρουμε ότι είναι καλός ηθοποιός, αλλά μερικοί μπορεί να μπερδεύονται επειδή είναι ο Wolverine και επειδή έχει κάνει κι άλλα. Mm. Φαίνεται πόσο ολοκληρωμένος είναι σε αυτό το ρόλο, γιατί παίζει το ρόλο του γιου και του πατέρα
και του γιου και του πατέρα ένα λαξ. Δηλαδή ένα πλέγμα αγάπης, αλλά και στέρησης και ενοχών. Διότι μιλάει για το αυτοκτονικό έφηβο παιδί, το οποίο υποτίθεται έχει εγκαταλείψει με τη μητέρα του, γιατί έχει κάνει καινούργια οικογένεια και έχει κάνει ένα καινούργιο γιο. Άρα λοιπόν, όταν έρχεται το παιδί σε αυτόν και έρχεται και η μάνα και του λέει ότι έχει κάποια θέματα, έχει κάποια προβλήματα, αρχίζει ένας ολόκληρος κύκλος ερωτήσεων και ερωτημάτων. Δηλαδή, πόσο αξίζω, πόσο προσπαθώ, τι μπορώ να κάνω, εν πάση περιπτώσει, για ένα παιδί το οποίο αφενός έχει θέματα ψυχικά, απ' την άλλη το μεγάλο θέμα είναι ότι δεν τα λέει. Δηλαδή, δεν μπορείς να καταλάβεις τι είναι αυτό που συμβαίνει. Δεν θα πω φυσικά τι συμβαίνει στην ταινία, αλλά θα πω ότι κάτι δεν πάει καλά στο ρυθμό και στο πλέγμα αυτών, τη διασταύρωση αυτών των χαρακτήρων. Έχει πολύ δυνατές στιγμές ώρες-ώρες και υποψιάζεις ότι είναι από τη γραφή, δηλαδή ότι έρχεται από το θεατρικό με δύναμη. Ο Φλωριάν Ζελέρ, ο δημιουργός, ο οποίος έχει κάνει και τη μητέρα που περιμένουμε να δούμε, γιατί ολοκληρώνει την τριλογία των οικογενειακών σχέσεων. Αλλά θα περιμένεις να πω ίσως και κάτι για τον Άντωνι Χόπκινς, που τον βλέπουμε στο τρέιλερ. Δεν θα μπορούσε να πει όχι στην πρόσκληση του Ζελέρ, που του χάρισε το δεύτερο του Όσκαρ με την ρολάρα αυτή στον πατέρα. Παίζει ένα πάρα πολύ μικρό και χαρακτηριστικό ρόλο ενός αυταρχικού, όπως βλέπουμε, εξουσιαστικού πατέρα, ο οποίος ειρωνεύεται τον μεγάλο του γιο όταν μπαίνει και ετοιμάζεται να του πει ότι ξέρεις με το μικρό παιδί και του λέει θες και χειροκρότημα που είσαι καλός, και κάποια στιγμή κάτι πάει να του πει ότι κάτι έχει κάνει στη ζωή του και κάτι του χρωστάει ο πατέρας του, και ο Άντωνι Χόπκινς του λέει ξεκόλασε παρακαλώ, και το τρενάρει κιόλας όταν το λέει. Δηλαδή τελείωνε, τα πράγματα γίνονται, τελειώσανε, δεν μπορούμε να μένουμε σε αυτά και να κλαίμε, δεν αξίζει να ψάχνεις και να σκάβεις το παρελθόν, πρέπει να προχωρήσεις. Μακάρι να ήταν τόσο απλά. Και μας έρχεται στο νου τι μπορεί να σου κάνει ένας μεγάλος ηθοποιός, να σε μπλέξει με τον αληθινό του εαυτό, δηλαδή να νομίζεις ότι παίρνει πράγματα από τον εαυτό του και στα δίνει με πολύ μεγάλη πονηριά και μαεστρία σε ένα ρόλο. Γιατί ξέρουμε ότι ο Άντωνι Χόπκινς, και πρόσφατα νομίζω έγιναν και κάποιες δηλώσεις, ξαναμίλησε για την οικογένεια που άφησε πίσω του και είπε ότι δεν είναι υποχρεωτικό να αγαπάμε την οικογένειά μας. Και μιλάει για την κόρη του, με την οποία έχει κόψει τις γέφυρες, μάλλον εκείνη τις έχει κόψει και εκείνος δεν είπε ποτέ να τις αναθερμάνουμε, εδώ και πάνω από 30-40 χρόνια. 30 χρόνια, το να είναι ένας τόσο γνωστός άνθρωπος, μια τόσο σπουδαία πορεία, καριέρα, που όλοι τον θαυμάζουν, αλλά εκεί, όταν τα ακούς ότι έχω να μιλήσω με το παιδί μου 30 χρόνια, λες ένα... Έχει να μιλήσει, είναι ένα θέμα. Δηλαδή, πώς είναι δυνατόν. Έχει να μιλήσει, είναι το ένα. Το άλλο είναι ότι δεν ξέρει τι κάνει και δεν ξέρει αν έχει εγγόνια ή... Και μιλάμε, δεν είναι ένας άνθρωπος που είχε 15 παιδιά και σου λέει τα τρία δεν ξέρω πού βρίσκονται, με ποια, με τη σύζυγο που τέλος πάντων έφυγε. Ένα παιδί έχει αυτό, μία κόρη. Αλλά έχει παραπάνω από μία ζωές. Διότι το έχει δηλώσει ότι όταν ήταν νέος είχε το τρομερό άγχος να πετύχει, και όταν πέτυχε έγινε αλκοολικός και αρρώστησε από τον αλκοολισμό. Τόσο πολύ που είναι ένας κακός άνθρωπος που θεωρεί ότι διορθώθηκε και ότι βρήκε, εν πάση περιπτώσει, το λιμέρι του στην τελευταία του σύζυγο και στην Αμερική. Εμένα μου έχει πει σε συνεντεύξεις ότι αν δεν ερχόμουν στην Αμερική, δεν φυλάει τα χώματα. Ότι αυτό που λένε ο μεγάλος εξπυρικός, το η Αγγλία κλπ., δεν έχει χειρότερο. Δεν θέλει να ξαναπατήσει το πόδι του στη σκηνή, να ακούσει για Σέξπιρ, γελάει. Θυμάσαι που σου λέγα ότι κάνει σεμινάρια σε επίδοξους ατάλλαντους ηθοποιούς και τους λέει δεν πειράζει, μπορεί να γίνεις υδραυλικός. Δεν είναι και τίποτα, δεν υπάρχει καμία μαγεία. Εμείς οι 2, 3, 5, 10 μπορούμε να το κάνουμε, εσύ μπορεί να κάνεις κάτι άλλο. Δεν υπάρχει, λέει, τίποτα το μαγικό, είναι μια δουλειά. Άμα πετύχεις την ευτυχία να τη βρεις και την ισορροπία. Όμως δείχνει και ένα προφίλ ενός ανθρώπου που παραδέχεται την εγωπάθειά του. Λέει ότι εγώ έχω τη δική μου ζωή, γι' αυτό γεννήθηκα, έχω κάνει λάθη. Ευτυχώς είναι εντάξει όλοι οι άνθρωποι που είναι η παλιά μου οικογένεια, αλλά δεν θέλω να έχω καμία σχέση μαζί τους. Είδες όμως και με την Britney Spears, Ηλιάνα μου. Έτσι, διαβάζαμε πάλι τώρα προχθές. Πάει το πράγμα και για εκείνη με τα παιδιά. Με τους γιους, βεβαίως, γιατί είχαμε ακούσει ότι απομακρύνονται συνεχώς, ότι τα παιδιά κάνουν δηλώσεις ότι με τη μητέρα δεν θέλουν να έχουν πια σχέσεις. Και τώρα βγήκε μόλις πάλι σε δημοσιότητα ότι οι δύο γιοι δεν θέλουν καν να την αποχαιρετήσουν, που μετακομίζουν μόνιμα στη Χαβάη πια. Ο 16χρονος και ο 17χρονος γιος της μιλάνε διαστόματος του πατέρα, του Kevin Federline, ο οποίος λέει ότι εγώ δεν πρόκειται να τα πιέσω αυτά τα παιδιά να χαιρετήσουν τη μητέρα τους ή να την επισκεφθούν, εφόσον τα ίδια δεν θεωρούν ότι τις χρωστάνε απολύτως τίποτα αυτή τη στιγμή. Να θυμίσουμε το μεταξύ ότι πριν από μια εβδομάδα πάλι δύο κυκλοφορούσαν τα δημοσιεύματα που λέγανε ότι η ίδια είναι βαριά εθισμένη σε βαριά ναρκωτικά, σε κρυσταλλική μέθη,
αλλά διαψεύδονται φυσικά από την ίδια κάθε φορά. Κανείς δεν ξέρει. Η διαφορά είναι ότι βλέπουμε, ας πούμε, στο Hopkins που συνειδητοποιημένος και έχουν περάσει τα χρόνια, γιατί εδώ νομίζω ότι είναι λίγο το εμβρασμό όλο αυτό. Έχω την αίσθηση ότι είναι η ίδια ιστορία, απλά τα τότε χρόνια δεν ήταν στο μάτι των media. Καθόλου. Κανείς δεν ήξερε τίποτα. Αλλά θέλω να σου πω ότι κάποιοι ηθοποιοί, όπως ο Hopkins, λένε δεν είμαι πρότυπο. Δηλαδή δεν είναι υποχρεωτικό για κάποιον επειδή είναι προβεβλημένος και επειδή έχει και κάτι ευγενές και είμαι υπέροχος ηθοποιός και μου το λέτε όλοι. Να είμαι και καλός οικογενειάρχης. Ότι είμαι τέλειος, ούτε πρότυπο, ούτε στο σπίτι μου δεν ήμουνα και ότι σου λέει ότι άλλοι έρχονται σε αυτή τη ζωή για να φροντίσουν τους υπόλοιπους και να ανυψώσουν λίγο το μέσον όρο και εγώ ήρθα απλά για να επιβιώσω και να περάσω καλά. Μάλιστα. Έτσι, έτσι λοιπόν, ακριβώς. Να, ένας που περνάει καλά σίγουρα, γιατί φτού, μην το ματιάσουμε. Τι ομορφιά είναι αυτή! Δεν θέλω να μου λέτε 60. Τι θα πει 60, βγάλετε τον Brand Pitt, τον κοιτούσα, τον ξανακοιτούσα. Και λέω. Νάτος. Εντάξει, ο άνθρωπος πρέπει να είναι πολύ καλά, γιατί τον βλέπεις και εξακολουθείς να βλέπεις τον Brad που όλοι ερωτευτήκαμε κάποια στιγμή στην ωραία του καριέρα. Έτσι ακριβώς. Άλλες στα 25, άλλες τον ερωτευτήκαν στα 35, άλλες στα 45. Ή 60, βέβαια. Δεν περνάει χρόνος από πάνω του και πραγματικά τα δημοσιεύματα όλα λένε ο Benjamin Button της αληθινής ζωής. Είναι ο ίδιος ο Brad Pitt, ο οποίος τώρα εδώ είναι στα γυρίσματα μιας καμπάνιας για εταιρεία καφέ. Α, γι' αυτό έγινε ωραίος. Ναι. Γιατί όμως το Ice είναι ταινία. Συγκεκριμένη δε. Ίσως, δεν ξέρω, και ο Κλούνι θυμάσαι καφέ διαφήμιζε τότε που ήταν στα πολύ ωραία του. Ίσως είναι ο καφές που τους ανεβάζει, δεν ξέρω, η περιοχή Βάρ της Γαλλικής Ριβιέρας, αλλά πραγματικά είναι χάρμα οφθαλμών και μπράβο του και κανείς δεν πιστεύει την ηλικία του. Και στην ίδια καμπάνια καφέ πριν από 1-2 χρόνια με τη μηχανή του, δεν ξέρω αν το έχεις δει, στην Παραλιακή, στην Καλιφόρνια κλπ. Τι γίνεται αυτό το παιδί. Τι γίνεται αυτό το αυτή, παιδί. Τι σπίτι, τι καφές. Τι καφές είναι αυτό. Τι χανίτι. Ναυματουργό, ξέρω εγώ. Από το να μαζώνει. Μα τι χαρμάνι είναι αυτό. Άρμα οφθαλμών το χαρμάνι. Πίθανο. Λοιπόν, θέλω όμως να δεις και την Beyoncé. Γελάει. Θέλω να δεις και την Beyoncé μαζί με την κόρη της, την Blue Ivy, βεβαίως εδώ και την αδελφή της και την άλλη. Είναι όλες οι Knowles μαζί. Η κόρη της τώρα μπερδεύει. Η κόρη της είναι εδώ με το πράσινο. Έχει μεγαλώσει πολύ αυτό το παιδί. Έχει μεγαλώσει αυτό το παιδί. Δεν θυμάσαι που τη βλέπαμε που τελεί χρέη χορεύτρια στην περιοδία της που τώρα. Που έβγαινε και έκανε τα χορευτικά, βέβαια. Δηλαδή, αλλά εδώ δεν μου κάνει 12χρονη. Πιο μεγάλη. Δηλαδή εκεί πάει ένα παιδάκι που εντάξει ανεβαίνει με την κόρη. Έχει βάλει τα καλά τη. Σε βάφτιση πάνε. Πού πάνε. Είναι λίγο το ντύσιμο, είναι λίγο. Αν συναντήσω κάποιον Ελληνοαμερικό, θα σου πει το κλασικό, θα σε περάσει η κόρη σου στο τέλος. Έτσι. Εν τω μεταξύ, όλοι γράφουν ότι είναι φτιστή η μητέρα της, καμία σχέση. Φτιστή ο Τζέιζι είναι το παιδί. Από μωρό φαινόταν, ήταν ολόιδιο. Αλλά να σου πω και πού πάνε. Πάνε στο γάμο της γιαγιάς. Ποιανής γιαγιάς. Της γιαγιάς της Μπλου, της κόρης της Beyoncé. Είναι η μητέρα του Τζέιζι, η οποία παντρεύεται την εκλεκτή της καρδιάς της, γιατί πριν από 7 περίπου χρόνια μάθαμε ότι η γυναίκα είναι ομοφιλόφιλη παρά τα 4 παιδιά που έχει, τον Τζέιζι και άλλα 3, και παντρεύεται την εκλεκτή της καρδιάς της, τον παντρεύτηκε. Την παντρεύτηκε δηλαδή, βλέπουμε εδώ πέρα το ζευγάρι και να ζήσουν. Ωραία. Να ζήσουνε βέβαια. Με δόξα και τιμή. Ναι. Με δόξα και τιμή. Εγώ πάλι πριν πω στην κουζίνα γιατί δεν αντέχω άλλο, δεν κρατιέμαι, σας έχω ένα θέμα που νομίζω μας ενδιαφέρει όλους μας. Τι πρέπει να προσέχουμε το καλοκαιράκι πάντα? Τα ματάκια μας. Άλλοι υποφέρουν από ξηρό δερμίες, πώς το λένε, όχι ξηρό. Υγροφθαλμία. Λέω Παναγία μου. Άλλοι με μολύνσεις από τη θάλασσα, άλλοι γενικώς. Τα μάτια σας να τα προσέχετε σαν τα μάτια σας. Με τα μάτια της Ελένης. Το καλοκαίρι, όπως είναι αναμενόμενο, είμαστε περισσότερο εκτεθειμένοι στην ηλιακή ακνοβολία. Αυτό εγκυμονεί κινδύνους, ιδιαίτερα για τα μάτια μας. Τα συνηθέστερα προβλήματα τα οποία αντιμετωπίζουμε και οφείλουμε να διαχειριστούμε το καλοκαίρι έχουν να κάνουν σαφώς με την περίοδια ακνοβολία και γι' αυτό πρέπει να προστατεύουμε τα μάτια μας με κατάλληλα γυαλιά που έχουν φίλτρα η περίοδους ακνοβολίας, να μην επαφιέμεθα σε ένα γυαλί το οποίο μπορεί να είναι πρόχειρο ή ακατάλληλο, αλλά να φροντίζουμε να έχει επαρκή προστασία για το εσωτερικό του ματιού μας, για την οχρά κοιλίδα, διότι η ακτινοβολία μπορεί να προκαλέσει φθορά στο μάτι μας. Πιο συνηθισμένο πρόβλημα το οποίο διαχειριζόμαστε το καλοκαίρι είναι η ξηροφθαλμία. Η αίσθηση δηλαδή του ξένου σώματος στα μάτια. Νιώθουμε κάτι σαν σκουπιδάκι, κάτι σαν να γρατζουνάει το μάτι μας, κάτι σαν να μας κόβει.
Αυτό δεν είναι μόνο το καλοκαίρι βέβαια, αλλά το καλοκαίρι εντείνεται, γιατί έχουμε υψηλότερη θερμοκρασία, έχουμε ταχύτερη εξάτμιση των δακρύων. Σε αυτό να προσθέσουμε το τεχνητό περιβάλλον, κλιματισμός, χώροι με αυξημένη εξάτμιση, πιο ξηρή ατμόσφαιρα και φυσικά η παραλία, η θάλασσα, οι βουτιές. Προσοχή στα σκευάσματα τα οποία χρησιμοποιούμε. Ένα τεχνητό δάκρυ δεν είναι πάντα αρκετό. Κάθε μάτι χρειάζεται τη δική του προσέγγιση, γιατί μπορεί να του λείπει κάτι συγκεκριμένο. Οι αλλεργίες αποτελούν επίσης ένα συχνό θέμα που μας απασχολεί το καλοκαίρι, που επηρεάζουν τα μάτια μας και που προέρχονται από αντιλιακές κρέμες. Εννοείται ότι πρέπει να χρησιμοποιούμε. Πολλές φορές έχουμε μια τοξική αντίδραση στα μάτια. Το καλοκαίρι μας δίνει και τη δυνατότητα να χαλαρώσουμε τα μάτια μας. Εκεί που κατά τη διάρκεια της περίοδου εργασίας μας προσιλώνουμε σε κοντινές αποστάσεις, μας δίνει τη δυνατότητα να αφήσουμε το μάτι να ξεκουραστεί μακριά. Προσοχή στη χρήση των φακών επαφής. Ενώ μας λύνουν τα χέρια στην καθημερινότητά μας, μας λύνουν τα χέρια στις διακοπές. Προσοχή στη χρήση, προσοχή στην αποστήρωση, όχι χρήση φακών επαφής μέσα στη θάλασσα, μην κοιμάστε με τους φακούς επαφής. Οι περισσότερες μολύνσεις προκαλούνται από αυτό. Το καλοκαίρι λοιπόν δεν έχει μόνο απολαύσεις, εγκυμονεί κινδύνους, μικρούς, αρκεί να τους προλαβαίνουμε με ένα προληπτικό έλεγχο και να τους αντιμετωπίζουμε με πολλούς και εύκολους τρόπους αντίστοιχους για την κάθε περίπτωση. Έπρεπε να το πεις. Παιδιά, συγγνώμη, του χάλασα το πιάτο. Δείτε λίγο, δεν μπορούσα να κρατηθώ. Μιλάμε για μαγεία. Και να σας πω και κάτι. Ναι, δεν πειράζει, βέβαια δεν πειράζει. Δείτε το ρέστο και μισό, γιατί σε λίγο δεν θυμάμαι αυτό. Και έμαθα και κάτι που δεν ήξερα. Πες παιδί μου, τι μου είπες και σε κοιτάγα καλά-καλά. Πολλά μωρέ, εντάξει. Όχι. Γιατί. Να τα πεις. Ντρέπομαι να τα πεις. Να ντρέπεσαι και να τα λες. Γιατί μπορεί. Λέγει όμως να φάω και λίγο, θα πω, δεν με αφήνετε, με δείχνουμε συνέχεια. Έλα πάμε. Εννοεί ότι στα παλιότερα μου χρόνια, όταν ήμουν και λίγο πιο μικρός, έχω κερδίσει και αστέρι, μη σε λένε αυτά, τις έλεγα εδώ πέρα και τις λέω, δεν το ξέρετε κανένας. Το βλέπεις ότι δεν το ξέρουμε. Για να μην νομίζω ότι μόνο εγώ. Ντρέπεσαι. Ντρέπομαι για να μιλάω. Όχι, αλήθεια. Σταματήστε. Πού ήσουν. Σε ένα μαγαζί, υπάρχει ακόμα το μαγαζί. Τι θες να πω το μαγαζί τώρα. Γιατί κακό είναι. Στη Χίτρα. Αλήθεια. Ναι. Λοιπόν. Ρε τσουλάκι, αλήθεια. Ναι. Ρε το Γιώργο, συγγνώμη. Το Γιωργάκι. Το Γιώργο, το Γιωργάκι. Βρε άτιμε. Βρε αυτά τα λέει ο κόσμος. Γιατί αυτά είναι ωραία πράγματα. Δεν είναι θέμα αν το λες για τον εαυτό σου. Είναι καλό να τα ξέρουμε. Ναι. Δηλαδή, μπράβο. Τι συνταγή είχες κάνει. Είχα κάνει και αυτή τη συνταγή, είχα κάνει και διάφορα και μπαρμπούνια, πολύ ωραία. Τέλος πάντων, φίλες και φίλοι. Να σας πω λίγο τι του είπα, του λέω. Δεν είμαι πολύ φαν της φάβας. Καλά, όλα τα τρώω, δεν υπάρχει κάτι που δεν τρώω. Αλλά λέω γιατί κάπως νιώθω πολύ τα όσπρια και με χαλάνε. Και μου λέει, για δοκίμα στη δικιά μου. Και του λέω αριστούργημα. Δεν είπα ότι δεν τρώω, του λέω. Είπα ότι δεν είναι εύκολη, γιατί συνήθως δεν μ' αρέσει. Είναι λίγο πιο γευστική από τις φάβες που έχουμε συνηθίσει τόσο καιρό να τρώμε. Τα πράγματα είναι πάρα πολύ απλά και φυσικά πεντανόστιμα. Η Ελένη δεν έχει σταματήσει να τρώει. Αλλά δεν είναι μόνο το φαγητό που έφτιαξα, φίλες και φίλοι, αλλά είναι και το ψωμί. Μα δεν βλέπεις ότι το βουτάω. Εγώ και το ψωμάκι μου. Ποιο μου βάλες απ' όλα. Σούβαλα το Σαντορινιό, φάβα κάνουμε. Θα ταξιδέψουμε στην όμορφη Σαντορίνη. Φίλες και φίλοι, μαζί μας έχουμε το πρόζυμο Καραμολέγκος. Ο Καραμολέγκος. Σαντορινιό. Σαντορινιό φυσικά, αλλά έχουμε και 4 κωδικούς ακόμα. Έχουμε και το ορεινό προζύμισή του. Έχουμε και το Θεσσαλικό, πάρα πολύ ωραίο. Και το Ζέας. Ακριβώς. Να το λέω. Ακριβώς. Υψηλής διατροφικής αξίας με προζύμι Ζέας. Έχει σημασία. Καθώς τώρα τα ψωμιά με προζύμι είναι στα πικ τους και συνέχεια αναζητούμε συνταγές για προζυμένια ψωμιά, τη δουλειά αυτή μας την έκανε ο φίλος μας ο Καραμολέγκος. Ανέτρεξε σε βουνά, σε κάμπους και φυσικά στα νησιά μας. Βρήκε τις καλύτερες συνταγές για προζύμι και τις πέρασε στο νέο εδώ πέρα, στο πρόζυμο Καραμολέγκος ψωμί, φίλες και φίλοι, υγιεινό, θρεπτικό. Και εγώ, όπως είπαμε, έχω το Σαντορινιό που έχω ξεκινήσει ήδη και ψήνω, αλλά θέλω να δούμε λίγο και την υφή. Καθώς είναι από φυσικό προζύμι ολικής άλεσης, οπότε αυτό μεταφέρεται και στη γεύση. Έχουμε μια πλούσια γεύση μέσα στο στόμα μας. Και ψημένο άλλο πράγμα. Το έχει ψήσει ελαφρώς, έχει βάλει λίγη ριγανίτσα.
έτσι, ναι, σκέτο. Το κάτι άλλο λέμε. Και από... Το λέμε και το εννοούμε. Γίτσες. Και αλήθεια λέμε. Αλήθεια λέμε. Λοιπόν, μέσα το ψωμάκι μου να ψήνεται καθώς μπορώ. Αυτή η συνταγή σήμερα που θα σας παρουσιάσω να τη σερβίρουμε και σαν μπρουσκέτα, αλλά και σαν συνοδευτικό. Το πρόζυμο σαντορινιό καραμολέκος να παίζουμε την παλίτσα μας. Λοιπόν, ξεκινάμε πρώτα απ' όλα με τα απλά. Φάβα. Η Σαντορίνη φημίζεται φυσικά για τη φάβα της και για τα ντοματίνια της, δύο υπέροχα. Καλά, το ντοματίνι είναι ζουμερό, είναι πάρα πολύ γλυκό. Ξεκινάμε σε μία κατσαρόλα, θα βάλουμε 2-3 κουταλιές της σούπας. Είναι μία συνταγή, παιδιά, που σηκώνει κρασί, σηκώνει μπύρα. Τα παιδιά, καταρχάς το οχταπόδι, έτσι όπως το κάνω, λιώνει. Ούτε μαχαίρι δεν χρειάζεται το οχταπόδι που θα σας δείξω πώς θα το μαγειρεύσετε. Λοιπόν, φανταστική γεύση, αλλά φανταστικό να ξέρετε ότι είναι και το τέτοιο. Να μας πεις τη συνταγή. Της φάβας. Ναι. Ξεκινάω. Είναι πολύ σωστή, πολύ ωραία. Με τη φάβα ξεκινάω λοιπόν. Κρεμμύδι το οποίο το έχουμε κόψει σε λεπτές φέτες. Δεν χρειάζεται να το ψιλοκόψετε, καθώς μετά θα χτυπήσουμε τη φάβα μας στο πολυκοπτικό. Εννοείται για να γλυκύνει ακόμα, γλυκάνει ακόμα περισσότερο η φάβα, θα προσθέσουμε και καρότο και αυτό χοντροκομμένο. Όλο το μυστικό, μάλλον ένα από τα δύο μυστικά για τη φάβα μας, είναι ότι εγώ προσωπικά τη σοτάρω πρώτα τη φάβα. Θέλω να πάρει λίγο χρωματάκι, να ρουφήξει όλη την γλυκύτητα από τα λαχανικά μας και αυτό μετά να μεταφραστεί σε γεύση στο τελικό αποτέλεσμα. Ρίχνουμε λοιπόν και τη φάβα μας και ρίχνουμε 2-3-4 πενιές με την κουτάλα μας να πάρει σε μέτρια προς δυνατή φωτιά παίζουμε. Δεν θέλουμε να κάψει πάρα πολύ το τηγάνι καθώς θα καεί η φάβα μας και συνεχίζω αφού πάρει λίγο χρωματάκι, το βλέπετε πως άλλαξε κατευθείαν το χρώμα, βάζουμε μέσα ζωμό λαχανικών και θα βάλω και λίγη δάφνη. Αλάτι και πιπέρι θα το βάλουμε στο τέλος. Αφήνουμε να σιγοβράσει τη φάβα μας για περίπου μισή ώρα. Κοιτάμε βέβαια και την υγρασία να δούμε αν έχει μαλακώσει. Εγώ τη φάβα μου αρέσει να μην νιώθω κανένα κομματάκι μέσα. Θέλω να είναι αφρός, θέλω να είναι λίο, θέλω να είναι αεράτη η φάβα μου. Πάμε εδώ πέρα στο έτοιμο το προϊόν μας. Μετά από μισή ωρίτσα, κοιτάξτε εδώ πώς έχει γίνει η φάβα. Έχει μαλακώσει το καρότο, έχει μαλακώσει το κρεμμύδι. Πάμε να το φέρουμε μπροστά, γιατί θέλω τώρα να το χτυπήσω. Ένα μυστικό που εγώ το κάνω προσωπικά σαν μάγειρας, αλλά και έχουμε συνηθίσει να το τρώμε αλλιώς, είναι ότι τη φάβα συνηθίζουμε να τη βάζουμε λεμόνι. Εγώ προσωπικά τη βάζω ξύδι. Καθώς το ξύδι περιέχει αυτό που λέμε, ρε παιδιά, το ουμάμι. Το ουμάμι τι είναι, αυτό που σου λέει, αν είναι πολύ νόστιμο, ρε φίλε, τι έβαλες και δεν καταλαβαίνεις τι έβαλες, είναι οι οξύτητες. Οπότε λοιπόν το βάλσαμε. Τι έμαθες αυτά, μωρέ Γιώργο μου. Τι... Ναι, και μας το είπε τώρα, μετά από 10 χρόνια και. Πιστεύω ότι το γνωρίζατε. Αλλά δεν το γνωρίζουμε, παιδί μου. Μάλλον σεφ πρέπει να είναι. Θα δούμε. Λοιπόν, θα βάλω μέσα μιλόξιδο που είναι πιο ήπιο. Μπορείτε βέβαια να βάλετε και λίγο βαλσάμικο. Μέσα εδώ πέρα βάζουμε ξύδι, αλάτι και πιπέρι και αυτό που έχετε να κάνετε πάρα πολύ απλά. Εγώ θέλω απλά να σας πω ότι εγώ δεν κατάλαβα που με ξέρετε πώς είναι με τη γεύση μου ότι έχει μέσα έστω ξύδι. Και μια σταγόνα ξύδι. Ακριβώς. Θέλω να σας το πω αυτό. Μην νομίζετε ότι πάει αλλού τη γεύση. Καθόλου. Την ανεβάζει. Την ανεβάζει χωρίς να αισθάνεσαι ότι α, έχει ξύδι μέσα. Ακριβώς. Λοιπόν, οπότε χτυπάμε τη φάβα μας με το πολυκοπτικό ή με το ραβδομπλέντερ μέχρι να γίνει λία, αποθηκεύεται στο ψυγείο μέχρι για 3 μέρες. Πάμε κατευθείαν για το χταπόδι. Είμαι από τους μάγειρες που το χταπόδι δεν το βράω σε νερό. Αφήνω το χταπόδι να βράσει τα δικά του ζουμάκια, γιατί τα ζουμάκια αυτά τα χρειαστώ. Το χταπόδι, όπως ξέρετε, οι περισσότεροι έχει πάρα πολύ νερό μέσα. Οπότε κατά τη διάρκεια του μαγειρέματος όλο αυτό το νερό βγαίνει. Πάμε να ξεκινήσουμε. Κατσαρολίτσα. Έχω χοντροκόψει τα λαχανικά μου και πάμε να κάνουμε ένα στρωματάκι αρωματικών όπου θα ξαπλώσει το χταπόδι από πάνω, θα αράξει, θα μαγειρευτεί και θα μας κάνει τη χάρη να είναι και πεντανόστιμο. Τι έχεις βάλει και έχει τόση έτσι ωραία γεύση. Έχεις βάλει καταρχήν αλάτι, πιπέρι βάζεις. Καθόλου. Καθόλου, καθόλου. Όμως δεν είναι άγευστο, έχει γεύση. Καθώς το αλάτι, είναι πολύ σωστή η παρατήρησή σου, το αλάτι τι κάνει, σφίγγει το χταπόδι. Λοιπόν, μέσα στην κατσαρόλα μου είναι σβηστή η κατσαρόλα αυτή τη στιγμή, έτσι που μιλάμε. Κρεμμύδι, φινόκιο, καρότο. Ωραία, μέσα εδώ πέρα. Ό,τι λαχανικό βασικά μπορεί και τέτοιο έχω μέσα στο ψυγείο. Πάμε, συνεχίζω, θα βάλω χταπόδι και θα αφήσω το χταπόδι μου να ξαπλώσει πάνω από τα λαχανικά. Είπες δεν το έχεις βάλει όμως, επίτηδες δεν το έχεις βάλει στην αρχή. Τίποτα, είναι σβηστή η φωτιά μου αυτή. Μα γιατί? Γιατί θέλω να μαγειρευτεί σιγά σιγά. Θέλω να ανοίξω τη φωτιά στη συνέχεια, μέτρια προς χαμηλή, κλειστό καπάκι και θα βράσει για ακριβώς μία ώρα.
Μία ώρα ακριβώς θέλει το χταπόδι. Και δεν θα φοβάμαι τίποτα. Εγώ, μήπως μου κολλήσουν τα κρεμμύδια, μήπως δεν υπάρχει. Θα βγάλει το χταποδάκι τα ζουμιά, δεν φοβόμαστε καθόλου. Βέβαια υπάρχει τεχνική που το βάζετε σε νερό και βράζει. Εγώ δεν την ακολουθώ. Όχι, δεν είναι σωστή, απλά δεν το κάνω εγώ. Λοιπόν, εδώ πέρα χταπόδι, συνεχίζω βάζοντας πιπέρι κόκκους, αλάτι είπαμε δεν βάζουμε μέσα, το αγαπημένο μου θυμάρι. Και πάμε να δούμε ποιο είναι το, αυτό που θα μου δώσει την αλατότητα γιατί θα μου ανεβάσει τις γεύσεις, ξύδι βαλσάμικο. Πάλι ξύδι βαλσάμικο εδώ. Λίγο ξυδάκι μέσα, κοιτάξτε εδώ. Αυτό είναι πίνακα ζωγραφικής για μένα. Πικάσο τσούλι. Λοιπόν, και ό,τι να είναι και βάζω και βάζω λίγο λαδάκι και σκεπάζω για μία ωρίτσα. Αφού περάσει μία ώρα πολύ γρήγορα, σουρώνουμε, το ζουμί το κρατάμε. Κάτσε, μην βιάζεσαι, γιατί θα μου το χαλάσει. Σκέπασέ το. Ναι, θα το σκέπασέ το να αρχίζει να παίρνει. Μάλιστα. Δεν έχουμε καπάκι. Όχι. Να βάλω αυτά από πάνω. Βάλ το. Και να το φτιάξω εγώ συνέχεια. Ορίστε, είδες, πατέντα. Πατέντα, γερμανός σεφ με μισελέν. Άρα είμαι μια σουφίτσα. Σουσουράδα. Πες το, βρε. Σουσεφ. Σου σε φίτσα, σου σου. Σε φίνα. Όχι, δεν μπορώ να το πω, αλλά δεν έχει σημασία. Λοιπόν, πάμε, διαφημιστικά μηνύματα. Επιστρέφουμε αμέσως μετά. Πρώτον, τρεις τυχεροί θα πάρετε γεύσεις μοναδικές από το μοναδικό πρόζυμο. Γιατί αυτός ο καραμολέγκος δεν κάθεται ήσυχος ποτέ. Γύρισε όλη την Ελλάδα εκεί να ψάξει στο παρελθόν, να βρει τα προζύμια, τα σωστά, τα καλά. Ανέβηκε σε κάμπου, σε βουνά, σε νησιά. Τα βρήκε όλα. Γιατί είναι καραμολέγκος με το όνομα. Έτσι. Γεια σου κύριε Μανώλη μου, τα φιλιά μου. Διαφημίσεις και επιστρέφουμε, τελειώσαμε. Ωραία μέρα σήμερα. Πολύ, πολύ ωραία μέρα. Ευχαριστώ. Αυτές οι συνταγές πραγματικά είναι τόσο καλοκαιρινά υπέροχες. Ταιριάζουν και με το φόρεμά μου, ρε Γιώργο. Ισχύει. Και μαζεύεται και ο κόσμος, έρχεται κοντά ο κόσμος, γέλια, χαρές. Γι' αυτό μου αρέσουν αυτά τα φαγητά, τα ωραία, τα ελληνικά. Λοιπόν, για να τελειώσουμε τη συνταγή μετά. Για να την τελειώσουμε, σαν το πιάτο μου, το βλέπετε. Άδειασε. Μετά. Δεν υπάρχει τίποτα μέσα. Αριστούργη μας, συγχαρητήρια. Ευχαριστώ πολύ, κυρία. Και τις δύο φέτες ψωμί έφαγα και τρεις να μου είχε. Είναι καραμολέγκος πρόσημο, οπότε μη φοβάσαι. Δεν παχαίνει, ομορφαίνει. Έτσι. Λοιπόν, μετά από μία ώρα το χταπόδι μας έχει πάρει αυτή τη μορφή και το έχω βάλει σε ένα τηγάνι, χωρίς λάδι, χωρίς τίποτα, να μου πάρει μία κρούστα. Σας είπα, τα ζουμάκια δεν τα πετάμε, τα σουρώνουμε, καθώς το χταπόδι τι έχει μέσα, κολαγόνο. Τι κάνει το κολαγόνο, δένει σάλτσες. Και έχει την. Και εγώ νόμιζα μορφαίνει. Ναι, εντάξει, πέρα, αυτό τα ξέρετε εσείς οι γυναίκες. Λοιπόν, βάζουμε το ζουμάκι αφού σούρωσα μέσα στο. Τηγάνι μου, τόσο είναι αρκετό και αυτό σε δυνατή φωτιά αρχίζει να καραμελώνει και καραμελώνει και το χταπόδι μας και εξού και το καραμελωμένο χταπόδι χωρίς ζάχαρη, χωρίς τίποτα, μόνο με τα ζουμιά που έβγαλε μόλις μαγειρεύτηκε. 75-46-450 γιατί ποιέστε είναι οι τρεις φίλες φίλοι που θα κερδίζουν τα δώρα του καραμολέγκου μας που τα κάνει με αγάπη. Πάμε να ακούσω την πρώτη γραμμή και πόση ώρα τα αφήνω εδώ μέσα δηλαδή. Δύο λεπτάκια είναι έτοιμο. Α, μόνο. Μόνο. Μάλιστα. Ωραία, τι φάγαμε σήμερα. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Γεια σου, καλησπέρα, το όνομά σου. Αριάδνη. Από πού μας καλείς? Από Αριδαία, Ελένη. Ελένη, η Αριάδνη. Για σένα το δώρο τον καραμολέγκο και σε ευχαριστώ πολύ που μας κάλεσες. Πολλά φιλιά. Επόμενη γραμμή στα γρήγορα. Καλησπέρα σας. Ναι. Καλησπέρα μου, Ελένη. Να ήταν ο φίλος μου. Γεια σου, πόσο χαίρομαι που σ' ακούω. Πώς σε λένε? Με λένε Γιώργο από Χαλκίδα. Ωραία. Δυστυχώς αυτή τη στιγμή δεν σε βλέπω γιατί είμαι στην παραλία. Οχοχοχ. Οχοχοχ. Είμαστε για μπάνιο. Αχ, τι λες. Μ' αρέσει αυτά που μου λες. Εγώ φόρεσα σήμερα το ολόσωμο μαγιό μου και ήρθα. Εσύ κάνεις μπάνιο στη θάλασσα. Μπράβο. Λοιπόν, άσε διεύθυνση στο τηλεφωνικό κέντρο και σου στέλνει ο καραμολέγκος μια δωράρα ασύλληπτη. Μπάει και σε σένα. Καλές βουτιές. Και ο τελευταίος. Σε φιλό τσουλάκι μου. Αύριο καλό. Πάλι. Αύριο πάλι. Φιλιά. Έτσι να μου δείχνεις το μωρό σου που μεγαλώνει να τρελαίνομαι. Έτσι. Καλησπέρα. Ναι. Γεια σου Ελένη. Γεια σου και σένα. Ποια είσαι εσύ? Είμαι η Μαρία από Χίο. Λοιπόν, μαράκι μου, τελευταία και τυχερή που παίρνεις τα όμορφα δώρα με τα φανταστικά προϊόντα από τον καραμολέγκο που τα κάνει με αγάπη και σε εσάς. Πολλά φιλάκια, ευχαριστούμε πολύ. Δημήτρη! Κοίτα, μη σε παρασύρει κανένα Σάββας να φύγεις νωρίτερα. Μετά από εδώ σε σένα, μου σε αφήνω για κλείσιμο σήμερα. Όχι, όχι, δεν φεύγω πουθενά. Όχι, γιατί λέω, γιατί είδα και το Θεοδωρή που μου λέει πώς το βλέπεις. Του λέω μείνε όπως είσαι. Έτσι. Μην αλλάζεις τίποτα. Σε σένα θα έρθω για να κλείσω.
Λοιπόν, λέγαμε για το καλοκαιράκι μας και το τι ακριβώς φέρνει, δείχνει για το κάθε ζώδιο. Ακριβώς. Ακριβώς. Για πάμε λοιπόν να ακούσουμε. Να πάμε λοιπόν για τους κρυούς. Θα μου το πεις μήνα-μήνα ή γενικά, πώς θα μου το πεις. Δηλαδή ο κρυός πώς θα είναι τον Ιούλιο, πώς θα είναι τον Αύγουστο ή γενικότερα. Θα πω γενικότερα και θα βάλω. Να μου λες και το τι, ποιος είναι ο καλός του μήνας. Ναι, ναι, ναι. Για τους κρυούς είναι όλο το καλοκαίρι αρκετά καλό, η αλήθεια είναι. Βέβαια προτιμώ τον Ιούλιο, τουλάχιστον σε ό,τι αφορά τα ερωτικά. Από τις 23 και μετά ενδεχόμενα να έχετε και κάποιες επανασυνδέσεις. Θεωρώ ότι θα έχετε πάρα πολύ διασκέδαση, αλλά στις 11 του μήνα μπαίνει ο Άρης στην Παρθένο. Ο Άρης από την Παρθένο είναι λιγάκι δύσκολος, με ποια έννοια τώρα, έτσι μπαίνει 10 του μηνός στον ορίζον βράδυ, είναι δύσκολος γιατί θα σας φέρει πάρα πολύ δουλειά. Όμως, εάν μπορέσετε να ισορροπήσετε λιγάκι τα πράγματα, θέλω να ξέρετε ότι αυτό το καλοκαίρι θα έλεγα ότι είναι φουλ στη διασκέδαση και στον έρωτα με πολλή δουλειά, δηλαδή ένα συνδυασμός πραγμάτων και θεωρώ ότι έχει ισορροπία. Το μόνο που θέλω να μου προσέχετε, κυρίως εκεί γύρω στα μέσα του Αυγούστου προς τα τέλη του Αυγούστου, είναι μια υπερένταση που μπορεί να προκύψει στο περιβάλλον της δουλειάς σας, αν βρίσκεστε βέβαια με τους συναδέλφους σας, πιο προσεκτικά εκεί στο τέλος του καλοκαιριού. Ο Αύγουστος και μέχρι τις 15, ο Ιούλιος και μέχρι τις 15 Αυγούστου είναι πάρα πολύ καλή. Για τον Ταύρο, θα έλεγα ότι καταλαγιάζουν οι εντάσεις επιτέλους, γιατί έχετε κι εσείς κουραστεί πάρα πολύ και φαίνεται ότι έχουμε αρκετές απολαύσεις. Ασυζητητή είναι πάρα πολύ καλός μήνας ο Ιούλιος και ο Άρης από την Παρθένο σας ευνοεί εσάς, γιατί περνάει στο ζώδιο των ερώτων σας και σας βοηθάει να κάνετε φλερτ, διασκεδάσετε περισσότερο κλπ. Ενώ η Αφροδίτη, η οποία θα κινείται στο Λέοντα, σας βάζει σε μια διαδικασία να ασχοληθείτε με την οικογένειά σας, να περάσετε καλά και ενδεχόμενα θελήσετε να ανακαινήσετε σπίτι, εξοχικό κλπ. Ωστόσο όμως προσπαθήστε να το κάνετε όσο το δυνατόν πιο ήρεμα. Μην αφήσετε τους εαυτούς σας έτσι να μπουν στη σκληρή δουλειά, γιατί χρειάζεστε πάρα πολύ ανάπαυλα. Το διάστημα από τις 15 Ιουλίου μέχρι τις 15 Αυγούστου είναι το καλύτερο. Αξιοποιήστε το οπωσδήποτε. Για τους διδύμους, ταξίδια, επαφές, κινητικότητα, αλλά και πολλές υποχρεώσεις. Θα έλεγα, δίδυμή μου, ότι αυτό το καλοκαίρι για σας και γενικά για τα ζώδια του μεταβλητού σταυρού, που θα τα δούμε και τα υπόλοιπα στη συνέχεια, είναι λιγάκι αμφίροπο, αντιφατικό. Από τη μια έχουμε πράγματα τα οποία θα σας δυσκολέψουν αρκετά, από την άλλη όμως τα πράγματα μπορεί να είναι και πολύ θετικά, κυρίως σε επίπεδο γνωριμιών, φλερτ κλπ. Σαφέστατα καλύτερο διάστημα αυτό που διανύουμε ήδη και μέχρι τις 20 Ιουλίου, χωρίς αυτό να σημαίνει ότι το υπόλοιπο καλοκαίρι πρέπει να το φοβάστε, απλά θεωρώ ότι ο Αύγουστος θα έχει περισσότερες αντιφάσεις και προς το τέλος του Αυγούστου θα είναι πάρα πολύ δύσκολο να μείνετε διακοπές και αν πάτε διακοπές θα είστε με το τηλέφωνο στο χέρι για δουλειές και για υποχρεώσεις, να το ξέρετε. Δύσκολο έτσι για σας κάπως το τελευταίο το δεκαήμερο του Αυγούστου και οι αρχές του Σεπτέμβρη. Για τους καρκίνους, στόχος σας η ασφάλεια και η σταθερότητα σε σχέσεις και οικονομικά. Καρκίνοι, αυτό το καλοκαίρι έχει ξεκινήσει με μία πανσέλινο που έγινε στον άξονά σας, αρκετά ευνοϊκή για τις σχέσεις σας. Δίας, Κρόνος, σας ευνοούν και Ουρανός, δηλαδή έχετε πολλά πράγματα με το μέρος σας εδώ που τα λέμε και πολύ ισχυρούς πλανήτες με το μέρος σας, ενώ η Αφροδίτη η οποία βρίσκεται στο Λέοντα σας λέει να ικανοποιήσετε ανάγκες συναισθηματικές και οικονομικές. Εδώ όμως χρειάζεται μία προσοχή. Από τις 23 Ιουλίου που θα είναι ανάδρομη και μέχρι τις 4 Σεπτεμβρίου μπορεί να κάνετε κάποιες λάθος κινήσεις. Γι' αυτό αν πρέπει να κάνετε ένα σχέδιο να υλοποιήσετε το οποίο να είναι οικονομικό κλπ. Προσέξτε το λίγο, είναι καλύτερα να μην υπογράψετε διακανονισμούς. Στα αισθηματικά σας πιθανές οι επανασυνδέσεις το ίδιο διάστημα. Το καλύτερό σας διάστημα θεωρώ ότι είναι από τις
10 Ιουλίου μέχρι τις 20 Αυγούστου. Μεγάλο διάστημα καλοκαιρινό για εσάς. Και ο Άρης από την Παρθένο φέρνει φλερτ και γνωριμίες. Για τους Λέοντες, τα φώτα στρέφονται επάνω σας. Είστε οι πρωταγωνιστές αναμφισβήτητα, γκλαμουριά όπως σας αρέσει, αλλά προσέξτε πάρα πολύ το ξόδευμα και το συναισθηματικό ξόδεμα και το οικονομικό. Χρειάζεται προσοχή, Λέοντές μου, γιατί είναι πιθανό να βγείτε εκτός προϋπολογισμού στα οικονομικά σας από υπερβολές που θα έχετε διάθεση να κάνετε, ενώ στα συναισθηματικά σας προσπαθήστε να πάρετε και κάτι πριν δώσετε τα πάντα. Έχετε μία τάση να είστε υπερβολικοί. Κατά τα άλλα όμως, θεωρώ ότι τα πράγματα για σας είναι αρκετά καλά. Ο Ιούλιος είναι σαφώς καλύτερος μήνας. Οι μέρες τώρα που διανύουμε είναι πάρα πολύ καλές. Ο Άρης από την Παρθένο ενδεχόμενα σας βάλει λίγο στα δύσκολα, γιατί και αυτός έχει να κάνει με τα οικονομικά και φέρνει έκτακτα έξοδα. Γι' αυτό να είστε κατάλληλα προετοιμασμένοι και ίσως κάποιες ανασφάλειες, όχι όμως τίποτα σοβαρό, ευτυχώς. Και επιπλέον αυτό που είναι σημαντικό να ξέρετε είναι ότι από τις 23 Ιουλίου μέχρι τις 4 Σεπτεμβρίου επανασυνδέσεις με σχέσεις του παρελθόντος, συνεργασίες, έρωτες, οποιασδήποτε μορφής σχέσεις με άτομα που είχατε συναντήσει στο παρελθόν μπορεί να έρθουν στο προσκήνιο και να δημιουργήσουν έτσι ένα κλίμα ανανέωσης. Για τους Παρθένους θεωρώ ότι έχουμε ένα καλοκαίρι που από τη μια έχει πάθος και έρωτα. Από την άλλη όμως πρέπει να επιστρατεύσετε το μέγιστο της μαχητικότητάς σας. Όπως είπα πριν, και εσείς ανήκετε στα ζώδια του μεταβλητού σταυρού, που οι δυνάμεις που δέχεστε είναι αμφίροπες, ναι στις καινούργιες γνωριμίες, ναι σε έρωτες και ενδεχόμενα και μυστικούς έρωτες, εξτραδάκια οικονομικά είναι μέσα στο πρόγραμμα, αναζήτηση εικόνων του παρελθόντος, αναμνήσεων, αλλά και το να ξαναζήσετε αναμνήσεις του παρελθόντος είναι μέσα στο πρόγραμμα, σας γυρίζει, έχετε τη ροπή να γυρίσετε στο παρελθόν, όμως αυτό που πρέπει πάρα πολύ να προσέχετε είναι ότι χρειάζεται πάρα πολύ δουλειά και ενδεχόμενα κάποιες ανατροπές μπορεί να σας αναγκάσουν να δείξετε ένα πρόσωπο το οποίο μπορεί να είναι σκληρό αν είστε από τη θέση του αφεντικού, να το πω έτσι, ή να νιώσετε αδικημένοι αν είστε από τη θέση του συνεργάτη. Για τους ζυγούς, κοινωνικές είναι αναστροφές πολλές και βέβαια μία ευστοχία θα έλεγα. Θεωρώ ότι ναι με θα έχετε πάρα πολλές ευθύνες με τον Κρόνο στο 6ο ηλιακό σας σπίτι και τον Άρη στο 12ο σπίτι. Θα έχετε επίσης μία τάση και θέλω να την προσέχετε να χάνετε πάρα πολύ ενέργεια. Γι' αυτό καλό θα ήταν να μην υπερβαίνετε τις αντοχές σας, να μην κουράζεστε υπερβολικά και να προσέχετε πάρα πολύ οτιδήποτε σχετίζεται με παθήσεις του ήλιου, ηλίαση, εγκάβματα, όλα αυτά τα πράγματα. Θέλω να το προσέχετε πάρα πολύ. Ωστόσο όμως, αυτό που είναι πολύ σημαντικό για σας είναι ότι αν επικεντρωθείτε στους έρωτες, στις γνωριμίες, στις φιλίες, στις παρέες σας, στη διασκέδαση, γενικά σε ό,τι είναι πιο αλέγρο και πιο καλοκαιρινό, όλα τα άλλα μαζεύονται. Όμως, για να είμαι και ειλικρινής, δεν θα είναι τόσο εύκολο να τα αγνοήσετε εντελώς τα πρέπει σας. Γι' αυτό βρείτε ισορροπία και κάντε ένα καλό σχεδιασμό του προγράμματός σας. Για τους Σκορπιούς, επίσης να πω για τους ζυγούς ότι ο καλύτερος μήνας είναι ο Ιούλιος αναμφισβήτητα και γενικά εκεί μέχρι τις 10 Αυγούστου τα πράγματα είναι αρκετά καλά για σας. Για τους Σκορπιούς, για σας Σκορπιοί μου, αυτές οι μέρες τώρα είναι πάρα πολύ ωραίες. Αυτή η πανσέλινος που έγινε χτες ήταν μια πολύ καλή πανσέλινος, πολύ δημιουργική. Αν θα της έδινα ένα τίτλο για σας θα ήταν «Ευχηθείτε κάτι και αφήστε το σύμπαν να το εκπληρώσει». Ωστόσο, να ξέρετε ότι δεν θα μείνετε άμυροι εργασίας. Θα έχετε τη δυνατότητα να ευοδοθούν οι στόχοι σας. Θα έχετε μεγάλη ακτινοβολία κοινωνική, ανεβαίνει το κασέ σας, φήμη και πελατεία, πιθανότατα συνεργασίες του παρελθόντος να ξαναέρθουν στο προσκήνιο, άτομα με τα οποία είχατε δουλέψει στο παρελθόν να ζητήσουν και πάλι την παρουσία σας. Τώρα με τον Ανάδρομο
Αφροδίτη. Με την Ανάδρομη Αφροδίτη. Με την Ανάδρομη Αφροδίτη. Πολύ εύστοχες κινήσεις με τον Άρη, πολύ εύστοχες κινήσεις με τον Κρόνο, σε πολύ ευνοϊκό για εσάς ζώδιο. Γενικά είναι ένα καλό καλοκαίρι αυτό. Εμένα μου αρέσει περισσότερο για εσάς ο Ιούλιος, η αλήθεια είναι, λιγότερο ο Αύγουστος, χωρίς αυτό να σημαίνει ότι είναι πάρα πολύ δύσκολος ο Αύγουστος. Θέλω οτιδήποτε δρομολογήσετε επαγγελματικά να το δρομολογήσετε είτε μέχρι τις 20 Αυγούστου είτε μετά τις 15 Σεπτεμβρίου, αν υπάρξει κάτι επαγγελματικό. Και επίσης καλό είναι να επικεντρωθείτε στην προσωπική σας ζωή, κυρίως αυτό που λέμε τα πιο δικά μου άτομα, τα παιδιά μου, το τέρι μου κλπ. Γιατί έχετε ανάγκη αγκαλιάς. Για τους τοξότες, πάρα πολύ αμφίρεπο το καλοκαίρι για εσάς τοξότες μου, είστε και εσείς στο μεταβλητό σταυρό που είναι δυσκολεμένος. Βεβαίως μεταξύ πολλών υποχρεώσεων υπάρχει και η ανάγκη για καλοπέραση, μια ανάγκη η οποία βρίσκει να κουμπίσει η Αφροδίτη από το Λέοντα. Ευνοεί πολύ ταξίδια, επαφές, διασκέδαση, άτομα που μπορεί να συναντήσετε, reunion από συμφοιτητές, από φίλους του παρελθόντος και από σχέσεις ερωτικές όταν θα είναι ανάδρομοι. Πολύ καλύτερος για σας είναι οι αρχές Αυγούστου και το τέλος του Ιουλίου, πολύ καλύτερο διάστημα. Θεωρώ ότι από την άλλη πλευρά όμως, αυτό που πρέπει λίγο να προσέχετε είναι ότι σχεδόν όλο το καλοκαίρι ο Άρης θα βρίσκεται στην Παρθένο, ο Κρόνος σταθερά στους Ιχθύς. Οι απαιτήσεις τους τα πρέπει είναι πάρα πολύ επίμονες. Δηλαδή πιστεύω ότι θα είναι πολύ δύσκολο αυτό που λέμε να ξεκουραστείτε, να έχετε μια ανάπαυλα. Όλο και κάτι θα σας συμβαίνει που θα σας κάνει να ενεργοποιηθείτε και να πείτε «Α, στην ευχή δεν μπορώ να χαλαρώσω λίγο». Άρα πάρτε το απόφαση και προσπαθήστε να μοιράσετε τις ώρες σας σωστά. Για τους εγώκερους δεν το συζητώ, πάρα πολύ ευνοημένο καλοκαίρι. Ξεκίνησε με μια πανσέλινο εχθές που ήταν πολύ δυνατή, έγινε στο ζώδιό σας, ερωτικό, ανάλαφρο, διασκεδαστικό, χαρούμενο. Ακόμα και η Αφροδίτη που είναι σε ένα ζώδιο που θα μπορούσαμε να πούμε ότι αν ήταν άλλος πλανήτης θα δημιουργούσε μια συναισθηματική εμπλοκή, τι κάνει, ανεβάζει τη λιμπιντό σας. Τι θέλουμε το καλοκαίρι, να ανεβαίνει η λιμπιντό μας. Τέλεια. Δηλαδή όλα είναι συμβατά. Τέλεια επίσης. Ακριβώς, είναι πολύ καλά. Το μόνο πράγμα που θέλω να προσέξετε όταν η Αφροδίτη είναι ανάδρομη, μη σας βγει πιο πολύ κτητικότητα, πιο πολύ ζήλια, μην αρχίσετε να θυμάστε περσινά ξινά στα φίλια και σας βγει έτσι λίγο ξυνήλα με το τέρι σας. Μέχρι εκεί όμως και πάλι δεν θα δημιουργηθούν σοβαρά προβλήματα. Απολαύστε το καλοκαίρι σας, το έχετε ανάγκη, έρχεται χειμώνας με πολλές απαιτήσεις, οπότε ξεκουραστείτε. Για τους υδροχόους, η Αφροδίτη θα βρίσκεται στο πολικό σας ζώδιο, που σημαίνει ότι πρέπει να επικεντρωθείτε στις σχέσεις σας ερωτικές και μη. Αλλά θα αντλήσετε μεγάλη χαρά και από τις ερωτικές σας σχέσεις και από την οικογένεια. Ο Δίας που ενεργοποιήθηκε από τη χθεσινή Πανσέλινο βρίσκεται στο τέταρτο ηλιακό σας σπίτι και αυτό σχετίζεται με την οικογένεια. Είναι λοιπόν πάρα πολύ σημαντικό να αντλήσετε τη δύναμη που χρειάζεστε, γιατί κακά τα ψέματα έχουμε ταλαιπωρηθεί εμείς των σταθερών ζωδίων και χρειαζόμαστε δύναμη από το οικογενειακό σας περιβάλλον και από την προσωπική σας ζωή. Τώρα, αν θέλετε να κάνετε συνεργασίες καινούργιες κλπ, ό,τι είναι να δρομολογήσετε, να το έχετε ολοκληρώσει μέχρι τις 20 Ιουλίου. Αναμφισβήτητα το διάστημα του Ιουλίου και μέχρι τα μέσα του Αυγούστου είναι καλό για σας. Ιδιαίτερα μάλιστα εάν προσέξετε λιγάκι και τον Άρη από το 8ο σπίτι σας, σε περίπτωση που θελήσετε να υπογράψετε διακανονισμούς οικονομικούς, αν υπάρχει κάτι τέτοιο ή κάποιο σχέδιο επενδυτικό, να έχει λήξει το αργότερο μέχρι τις 15 Αυγούστου. Ναι, αλλά εγώ βλέπω εδώ για τους υδροχόους, αυτούς τους έχεις πιο τώρα τα να επικεντρωθούν στα ερωτικά τους. Γιατί? Ναι. Γιατί είναι ερώτηση, δεν είναι γιατί. Ναι, κατάλαβα. Γιατί είναι η Αφροδίτη στο απέναντί του ζώδιο, όπως είπα στην αρχή. Και είναι πολύ βοηθητική. Βοηθητική. Και είναι βοηθητική για όσοι θέλουν επανασύνδεση 23 Ιουλίου μετά. Γελάς πονηρά. Όπως Ελλήνη στον υδροχό. Υπάρχει μια γαλίαση μέσα μου. Επιτέλους έχω να πω κάτι και για Λέοντες και για τη Σελήνη μου. Για το οροσκόπο μου δεν έχω να πω πολύ καλά πράγματα, αλλά δεν πειράζει, θα το αντέξω. Yes.
Για τους ηχθείς θα έχετε πολλές επαφές, συζητήσεις, πολύ σοβαρές αποφάσεις που έρχεστε να πάρετε μέσα στο κατακαλό καιρό. Είναι ένα, θα το έλεγα, ταραχώδες καλοκαίρι με πολλά αμφιθυμικά πράγματα, δεδομένου του γεγονότος ότι αμφίρροπες καταστάσεις και σε εσάς. Είστε το τελευταίο ζώδιο του μεταβλητού σταυρού. Δίας σας ευνοεί, Κρόνος έχει πάρα πολλές απαιτήσεις και σας βάζει σε καλούπια πρέπει και λοιπά καλοκαιριάτικα. Συνηγορεί τον Κρόνο και ο Άρης, ο οποίος φέρνει αυστηρά πρόσωπα απέναντί σας και γύρει και τον ανταγωνισμό, κυρίως στο επαγγελματικό περιβάλλον. Θέλω να προσέξετε πάρα πολύ, μην ενδώσετε σε ανταγωνιστικές συμπεριφορές, δεν οδηγούν πουθενά και απλά θα στενοχωρεθείτε. Και επίσης μπορεί να προκαλέσει και κάποιες εντάσεις στη σχέση σας, αν κάνετε το λάθος, να φέρετε το πρόβλημα της δουλειάς στο σπίτι. Τώρα, κατά τα άλλα, και επαφές θα κάνετε και ευκαιρίες για εκδρομές θα δοθούν πάρα πολλές και διασκεδάσεις. Προτείνω ασφαλείς επιλογές για να είμαστε σίγουροι ότι τις ώρες που θα μπορέσετε να έχετε ανάπαυλα θα περάσετε καλά. Καλός μήνας για εσάς, να το πούμε και αυτό για τα ψαράκια μας. Καλός μήνας για τα ψαράκια, είναι τώρα αυτές οι μέρες που τρέχουν και μέχρι τις 20 Ιουλίου. Πάντως, επειδή είναι βεβαίως και θα τα πούμε το Σεπτέμβρη κανονικά, αλλά έτσι για να ξέρουμε και τι. Ναι. Πώς σ' αρέσει ο Σεπτέμβρης? Δεν τρελαίνουμε. Α, έγινε. Γι' αυτό δεν το πολύ ανέφερα, κατάλαβες. Άστα να τα πούμε το Σεπτέμβριο τότε. Δεν τρελαίνεις, ωραία. Ναι. Απλά αυτό που θέλω να πω είναι, για να, δεν θα προλάβω να έχω προετοιμάσει τους τηλεθεατές, είναι ότι ό,τι μπορούμε να το αναβάλουμε και σχετίζεται με νέο ξεκίνημα και μπορούμε να το πάμε μετά τις 18 του Σεπτέμβρη είναι καλό, μετά τις 15, ακόμα περισσότερο μετά τις 18-20, είναι καλύτερο να το, να το πάμε εκεί. Του ανάδρομου. Λόγω του ανάδρομου Ερμή. Mm-hmm. Και ο Ερμής θα είναι ανάδρομος από τις 23 Αυγούστου μέχρι τις 15 του Σεπτέμβρη. Φέτος είχαμε ανάδρομο όταν ξεκινήσαμε. Όχι, 5 του μήνα. Ξεκινήσαμε και νωρίς φέτος. Νομίζω. Δεν είχαμε ανάδρομο, αλλά ακριβώς κάτι είχαμε πάλι. Πάντα υπάρχει κάτι. Ρε, αυτός ο Σεπτέμβρης, ρε παιδί μου, να μας αφήνει. Το είχαμε ξεκινήσει χωρίς ανάδρομο. Μετά άρχισε να είναι ανάδρομος ο Ερμής. Ναι. Αλλά. Είχε άλλο ο Σεπτέμβρη. Δημήτρη, το ζώδιο σου λέει για το καλοκαίρι, επικεντρωθείτε στις ερωτικές σας σχέσεις όπου θα αντλήσετε χαρά και δύναμη. Ναι, επιτέλους! Ναι, αλλά να το δούμε, γιατί προς το παρόν μόνο με τη Ζαρέφη μου στέλνει φωτογραφίες. Απόλλωνα, έλα, πάρε τη λίρα μ' ακούς. Όλοι μαζί! Και παίξε. Κάτσε να κάνω αεροπιάνο. Καλησπέρα σας στην ερωτική ενότητα του ερωτικού Δημήτρη. Όπως υπόθηκε και στα προηγούμενα, τα καταλαβαίνετε ότι ήρθε η ώρα μου πια για την ερωτική μου απελευθέρωση. Να ζευγαρωθείς. Ακριβώς. Ναι, λοιπόν, μα, έχω πολλά μόνο φωτογραφίες όμως με Ζαρίφη μου στέλνει. Δηλαδή μου λέει, να, εδώ είμαστε. Εκεί είμαστε. Άμα είσαι πάλι... με Ζαρίφη και βγάζετε φωτογραφίες, πώς θα γίνει. Ναι, αυτό πάλι. Ήμασταν εκεί στο event, όλοι στέλνανε στα αγόρια τους, στα κορίτσια τους, εμείς στέλναμε στη Μενεγάκη. Ήτανε πολύ αστείο. Αυτό κάνω. Ωραία, να είμαστε καλά. Να έχεις κάπου να στέλνεις, αυτό είναι το σημαντικό. Αυτό μου ωραία. Το πιο σημαντικό. Λοιπόν, Κωνσταντίνος Βασάλος, παιδιά, έκανε τη μεγάλη κίνηση. Θεός. Εκπροσώπησε το ελληνικό ανδρικό φύλλο και όχι μόνο, το ελληνικό καμάκι, το Greek καμάκι του λεβεντολουόμενου στην παραλία και την έπεσε στην Dua Lipa, παιδιά. Ωραία. Όπως τα ακούτε. Με έπαιξε τα ρέστα του, ρε. Από το τίποτα. Έστειλε λοιπόν μήνυμα στο Instagram, της είπε σε άπτεστα αγγλικά: «Γεια σου, Dua Lipa. Είμαι ο Κωνσταντίνος από την Ελλάδα, για να ξέρουμε και τι λέμε. Είσαι πολύ όμορφη, you are beautiful, you are beautiful. Είσαι πολύ ταλαντούχα, ελπίζω μια μέρα να σε συναντήσω». Wow, που απάντησαν η Dua Lipa, δεν απάντησε, δεν της απάντησε. Δημήτρη, ξέρεις κανέναν άλλο που... Δεν πάει το μυαλό μου, Ελιάνα μου. Ξέρεις κανέναν άλλο που το έχει κάνει αυτό? Α, ναι. Άντε, εντάξει, δεν πειράζει, έτσι και έτσι εδώ που έχουμε φτάσει. Έχω στείλει, βέβαια δεν έστειλα τώρα αυτή την προχειρότητα που έστειλε ο Κωνσταντίνος. Τον αγαπώ τον influencer Κωνσταντίνο, τον personal trainer. Αλλά παιδιά, εντάξει, έστειλα ολόκληρο κείμενο. Το έχει διαβάσει και ο Θοδωρής και η Ηλιάνα και ο Θοσάβας, νομίζω. Στην Άννα Ντε Άρμας. Ναι, έτσι. Έγινε. Στηρίζουμε.
Όταν ήρθε στην Ελλάδα. Σεντόνι, έστειλε. Θέλω να πω, μου αρέσει πολύ. Έστειλα σεντόνι. Έστειλα όμως πολύ ωραίο κείμενο. Πολύ. Αν το είχα, θα σας το διαβάζα. Αν θέλετε, αύριο θα σας το διαβάσω. Πολύ ωραίο. Είναι. Ναι, ήταν φανταστικό. Φταίει που δεν το άνοιξε ποτέ. Αν το είχε ανοίξει, θα είχατε βγει. Δεν είχε επιλογή, παιδιά, να μην απαντήσει. Βέβαια, δεν το έχει διαβάσει ποτέ. Δεν πειράζει, προχωράω. Πάμε στην Μπέση Αργυράκη, η οποία δεν σταματά να μας εκπλήσει. Μίλησε στο Happy Day και είπε ότι κατά λάθος, εκεί που είχε δύο χάπια να πάρει την αντιβίωσή της και το χάπι του σκύλου, πήρε του σκύλου. Πάει στον άντρα της, λέει, τώρα τι να κάνω, λίγο έχω αγχωθεί. Λέει, μη σε νοιάζει, άμα αρχίζει και γαυγίζει, θα σε πάω στο νοσοκομείο. Δεν το είπε, λέει, εγώ το έβγαλα από το μυαλό μου. Όχι εγώ, Δημήτρης, εκείνη για πλάκα για τον άντρα της, τον σύζυγό της. Μην ανησυχεί καθόλου, δεν υπάρχει τίποτα. Απλά 6 μήνες μετά πρέπει να πάρει το κολάριο τους ψήλους και την αμπούλα. Μετά και τελειώσαμε. Εγώ τα ξέρω, τα έχω βάλει με εξυπνητήρι. Λοιπόν, Matt Damon στη Μύκονο και μπράβο οι μάγκες είναι μαζί με τους αδερφούς Hemsworth. Βλέπετε, γιατί το λέω το μπράβο, γιατί δεν πήγαν να φάνε Nouvelle Cuisine και τα διάφορες έτσι πειραγμένες κουζίνες, δεν τις κατηγορώ, αλλά πού ξόδευσαν τα λεφτά, πήγαν και φάγανε σουβλάκια, παϊδάκι, τζατζίκι, κολοκυθά και τηγανιτά. Από μαγεία φάγανε. Τίμιο. Τόσο ωραία πέρασαν που άφησαν τίμιο πραγματικό όπως το θέσατε, ένα χιλιάρικο μπουρμπουάρ στα παιδιά που τους σέρβιραν. Τι λες τώρα. Ναι. Μπράβο του. Μπράβο του, Ντέιμον, μπράβο και του Μάτ και των υπόλοιπων παιδιών. Και πραγματικά πήγανε πάλι και δεύτερη φορά πήγανε να ξέρετε. Και μια φορά πήγανε και φάγανε. Σουβλάκια. Σουβλάκι, ναι. Πολύ σουβλάκι Αμερική. Λοιπόν, Τζέιλο, αν πάτε ποτέ στο εξωτερικό και πάτε ρε παιδί μου σε κατάστημα με είδη υγιεινής και δείτε ρε, τα λούκια, δείτε τα σιφόνια, τους νηπτήρες, τις μπανιέρες, μέσα στην μπανιέρα μπορεί να δείτε και τη Τζένιφερ Λόπεζ. Ισχύει. Πήγανε να ψωνίσουν ήδη υγιεινείς για το καινούργιο του σπίτι, αξίας πάνω από 36 εκατομμύρια δολάρια σου λέει, και ρίξανε και την τιμή, και μέσα δοκίμασε η ίδια την πανιέρα. Δεν έβαλε αφρόλουτρο και άλατα, αλλά έκατσε και άραξε. Τι έχετε εκεί, μια Τζένιφερ Λόπεζ. Καλά. Ευτυχώς ήταν η πανιέρα, Δημήτρη. Ναι, Jennifer from the look, από το Λούκι. Λοιπόν, περνάω παιδιά στην φάρσα η οποία έδειξε πως αυτό το ζευγάρι δεν ξέρω πως θα πάει στη ζωή του. Φάρσα σε γάμο, έκανε ο γαμπρός την ύφη, όχι πολύ επιτυχημένη, πάνε να πέσουν και δύο, εκείνος πάει δίπλα και... τέλειο! Όχι, όχι, δεν είναι ωραία πράγματα αυτά να έχω χωρίσει η νέα περίοδος ζωής του. Όχι ρε παιδιά. Σε φέρνει σε δύσκολη θέση, αυτό ακριβώς έγραψαν και από κάτω οι διάφοροι followers και είπαν ότι αυτό δεν θα πάει καλά. Όχι για κανέναν λόγο, την έφερε τη γυναίκα σε δύσκολη θέση και όπως καταλαβαίνετε τώρα δεν είναι. Λοιπόν, εγώ δεν μπορώ να το δω άλλο, στεναχωριέμαι λίγο σε αυτά. Είμαι και λίγο τώρα ευάλωτος πριν την ερωτική μου εξόρμηση τον Αύγουστο. Ευαλωτότητα για να μπορέσω να βρω και εγώ το λιμανάκι μου. Συνεχίζουμε λοιπόν στις Φιλιππίνες. Έγινε παιδιά, θα μπορούσε κάποιος να το θέσει ως εξής. Η τουριστική καμπάνια των Φιλιππίνων σε ταξιδεύει αλλού. Στις Φιλιππίνες, γιατί χρησιμοποιήθηκαν πλάνα από άλλες χώρες. Έχει γίνει μεγάλο σκάνδαλο στις Φιλιππίνες, κάτι αντίστοιχο έχει γίνει και στην Ιταλία. Συγκεκριμένα, τα πλάνα που βλέπετε είναι από Ινδονησία, Ελβετία και Αραβικά Εμιράτα. Καλά πάει αυτό. Δηλαδή, ελάτε στις Φιλιππίνες να δείτε αυτές τις εικόνες από άλλες χώρες αν πάτε. Αυτή είναι η καμπάνια. Δεν ξέρω τώρα πώς έχει γίνει αυτό. Ποιος είναι αυτός τώρα ο κύριος που το έχει κάνει, ο κύριος Σίλβιο Παπατζή. Δεν γνωρίζω, αλλά σε κάθε περίπτωση καλά πήγε. Λοιπόν, κλείνω με τραγούδι, κλείνω με βίντεο κλιπ και πάτα το! Δυναμώστε μουσικές, έτσι δεν σας λέω, μόλις ξεκινάει η εκπομπή. Δυναμώστε μουσική. Η μουσική μας ανεβάζει, μας φτιάχνει, μας βάζει αλλού. Τι ακούμε ρε παιδιά, για βοηθήστε με λίγο. Μου θυμίζει μια διαφήμιση. Ποια διαφήμιση το είχε βάλει αυτό το τραγούδι? Όχι, μια διαφήμιση. Και έπαιζε συνέχεια. Κάτσε σαπούνι πρέπει να είναι. Όχι, όχι, εγώ νομίζω ότι θέλει τηλέφωνα, πώς τα λένε. Εταιρεία. Ναι. Νομίζω. Μπορεί να κάνω και λάθος όμως, δεν είμαι και σίγουρη. Που διαφεύγουν. Νιώθετε λίγο κάτι από τον ήλιο, από τη ζέστη, από αυτό έτσι, σαν να λίγο έτσι κάπως... μια γλυκιά υπνηλία. Ναι, γιατί ρε παιδιά, γιατί θέλουμε σιέστα. Έτσι.
Μήπως γιατί είναι κατά καλό καιρό. Κλαρώσαμε, Ελένη. Μήπως γιατί. Να βάλουμε τον ανεμιστήρα. Μήπως την πρέπει να φύγουμε. Μήπως γιατί πρέπει να φύγουμε. Είναι Ιούλιος, παιδιά. Ναι. Σηκωθείτε να πάμε σπίτι μας. Λέει ο Σάββας που το ένα του πόδι είναι ήδη στο συμπλέκτη. Και όμως, αγόρι μου είναι εδώ, δεν έχει φύγει. Άλλο στην κοπάνηση τον βλέπετε. Ναι, αυτή την εκπομπή είναι ποιο πρώτο θα κάνει αυτό και θα αρχίσει να τρέχει. Θέλω να δω τι θα γράψουν αύριο για το Θοδωρή. Σταμάτα καλή κι εσύ, μην το κατεμοιάζεις. Λοιπόν, πολλά φιλιά, να είστε καλά στο Μέγκα μας και αύριο. Μουά. Bye.